Καλησπέρα, καλώς ήρθατε εδώ στο Πολυσάρτ. Καλησπέριζουν και τους παπαράτσι εδώ μπροστά. Κυρία Μαρία Κουβίνου, όλα εντάξει? Η κυρία Μαρία Κουβίνου, η Διευθύντρια Επικοινωνίας και Δημοσίων Σχέσεων του Εργατικού Οργανισμού Λιβάνι, τα ετοιμάζει όλα από την αρχή μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Από το πρώτο τηλεφώνημα που θα γίνει, πότε θα κάνουμε την αλφα-εκδήλωση, τι θα κάνουμε με τη Β, πότε θα την τοποθετήσουμε χρονικά, πώς θα το επικοινωνήσουμε και πώς θα το φτιάξουμε. Μερικά πράγματα, όταν τα πρόσωπα που συμμετέχουν τα κάνουν όλα με πάθος και με αγάπη, έχουμε όλο αυτό. Μια όμορφη συντροφιά, με κόσμο που περιμένει αυτή τη φορά να περάσει πραγματικά καλές γιορτές, αυτό ήταν η ευχή μας, και ένα κόσμο που αποζητάει μέσα από τη δημιουργία του ή μέσα από την απόλαυση της δημιουργίας, αλλά εδώ βλέπω αρκετές δημιουργούς και αρκετούς δημιουργούς, αποζητάει να περάσει λίγο πιο όμορφα, να γίνουν τα πράγματα λίγο καλύτερα για τους άλλους πρώτα, μετά για τον εαυτό μας και για ολόκληρη την κοινωνία. Εμείς βέβαια τις τελευταίες μέρες εδώ πιο πολύ προβάλλουμε τη γυναικεία δημιουργία. Έχουμε παρουσιάσει αρκετά βιβλία από γυναίκες συγγραφείς και σήμερα το ίδιο και αύριο το ίδιο. 3 εκδηλώσεις και η ζωγράφος, η Μαρία Νικολάου, που κοσμεί το χώρο για 2 μήνες περίπου, και τα κορίτσια με τα κοσμήματα και τα καπέλα που έχουν ξεκινήσει από χθες να προβάλλουν τις δικές τους δημιουργίες, και το λέμε αυτό γιατί περιμένουμε τις ιδέες από όλες σας. Έχουμε και την πίτα, έχουμε και μια πίτα. 3 του Ιανουαρίου, εδώ, να αλλάξει, να αλλάξει. Ωραία. Αυτό θα γίνει στις 3 του μηνός, 3 η ώρα, κάτι τέτοιο έτσι, σημαδιακά όλα αυτά. Ωραία. Ελάτε, παιδιά. Κοπιάστε. Λοιπόν, θα αρχίσουμε το τραγούδι τώρα. Όχι. Θα μπορούσα να πω αρκετά πράγματα για τη φίλη μου, Μαρία Στεφάνου, αλλά θα πω μόνο ότι χαίρομαι πραγματικά που ήθελε πάρα πολύ να παρουσιάσουμε εδώ στο Πολυσάρτ το βιβλίο της, γιατί είναι φίλη του χώρου, είναι φίλοι με πολλές που βρίσκονται εδώ και έρχονται σε πολλές και διαφορετικές περιπτώσεις. Έχει βρεθεί σε αυτό το τραπέζι για να παρουσιάσει άλλες ομότεχνες, αλλά το ότι μας υπόσχεται μια βόλτα στον Παράδεισο, τα πράγματα το κάνουν ακόμη πιο ενδιαφέρον το πράγμα. Εύχομαι αυτό το βιβλίο να μην είναι απλά μια βόλτα στον Παράδεισο, μια μαγική, παραμυθένια, υπερβατική βόλτα στο Παράδεισο, αλλά να είναι τόσο όμορφο και να κινείται τόσο όμορφα όπως κάποια παραδείσια πουλιά, τα οποία είναι φανταχτερά, μόνο που τα βλέπεις ομορφαίνεις και εσύ, δηλαδή που είσαι και λίγο βουβαλοειδής όπως εγώ, τύπος, ομορφαίνεις, γίνεσαι λίγο πιο γλυκός, πιο ωραίος και άδειος και εμένα, έτσι φαινούσα. Πραγματικά χαίρομαι τη συντροφιά σας και η Μαρία το ξέρει. Χαίρομαι που βρίσκεστε εδώ, ενδεχομένως και σε άλλους χώρους, που τα λέτε, που και την ώρα που βρίσκεστε για καφέ, πάλι είναι μια ώρα δημιουργίας. Και είναι πολύ όμορφο που και εμείς προσπαθούμε από εδώ να το προβάλλουμε όλο αυτό, να προβάλλουμε την ωραία δουλειά,
τα έχουμε ξαναπεί σε έναν χώρο που κι αν έχουν περάσει ονόματα, όχι από το Πολυσάρτ. Πολυσάρτ αυτό το κάνουμε τα τελευταία 2 χρόνια, αλλά εννοούμε τα τελευταία 150 περίπου χρόνια, που και η ιστορία του ελληνικού βιβλίου ξεκινάει εδώ. Καλά κάνετε και να με ακούτε εμένα, έτσι αλλιώς. Άλλους ήρθαμε να ακούσουμε. Μην κάνετε έτσι. Δεν δείχνω σημασία. Έχουμε πει ότι και η ιστορία του ελληνικού βιβλίου έχει ξεκινήσει εδώ, και η ιστορία της μουσικής, με τα μουσικά καφενεία και με τα φιλολογικά καφενεία, και το θέατρο τέχνης, και η ιστορία του βιβλίου βέβαια τα τελευταία χρόνια, οπότε καταλαβαίνουμε ποιοι είναι οι δημιουργοί που έχουν περάσει. Εμείς βέβαια περνάμε καλά με τους φίλους μας και με τους σύγχρονους δημιουργούς. Να σας ευχαριστήσουμε όλες και όλους και να ευχαριστήσω τις φίλες μου, οι οποίες βρίσκονται μαζί με την Μαρία Στεφάνου, και τη Βασιλική, και την Άρτεμις, και την Τατιάνα, και τη Μαρία, και την κυρία Μαρία Κουβίνου για μια ακόμη φορά. Μιας και πέφτει πολύ Μαρία. Έτσι, δεν είναι. Κυρία Φωτεινή, εξαιρετική φωτογράφος, πάντα στην πρώτη γραμμή. Είπα πολλά, ξέρω. Θέλετε να ακούσετε άλλα, νομίζω. Κύριε Δαταπέκη, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εισαγωγή. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω τόσους πολλούς φίλους εδώ μαζεμένους, όλοι εδώ για να υποδεχτούμε και να καλωσορίσουμε τη Μαρία Στεφάνου και μια βόλτα στον Παράδεισο. Και εδώ θα δείτε να βάλουμε άλλο χειροκρότημα. Τώρα βέβαια η Μαρία Στεφάνου μπορεί να πεις πάρα πολλά. Μπορεί να μην κάνεις παρουσίαση για το βιβλίο και να αρχίσει να μιλάει για τη Μαρία Στεφάνου και για το εξαιρετικό της ταλέντο. Μία πένα η οποία ήρθε, θα μείνει και θα δημιουργήσει νέα ρότα, νέα πράγματα στην ελληνική λογοτεχνία. Και γι' αυτό, διόλου τυχαία, ξεκινάμε με μια βόλτα στον Παράδεισο, γιατί αυτό το βιβλίο μας ταξιδεύει ψηλά, πολύ ψηλά, και μας πάει ακριβώς ψηλά στον Παράδεισο. Χειροκρότημα. Θέλω να πω πολλά για το βιβλίο, αλλά θα πω πολύ λίγα. Θα πω αυτά ακριβώς που αισθάνθηκα διαβάζοντάς το. Θα πω ότι μιλάμε για ένα βιβλίο το οποίο είναι συναίσθημα. Το οποίο αναφέρεται σε ανθρώπους, σε χαρακτήρες που δεν είναι οι σούπερ ήρωες, υπερβολικοί, δεν είναι μακριά από εμάς, είναι οι ήρωες εμείς. Είναι κομμάτια δικά μας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δρούν και ζουν ανάμεσά μας. Σε κάθε έναν από τους ήρωες πρωταγωνιστές, από τους χαρακτήρες αυτού του βιβλίου, και ιδιαίτερα από τις γυναίκες στο γυναικείο κοινό, θα αναγνωρίσει κομμάτια του εαυτού του. Σε κάθε πρόσωπο θα δει στοιχεία όπου βλέπει καθημερινά συναντά, θα αισθανθεί συναισθήματα που ο ίδιος έχει βιώσει, θα περάσει μέσα από πόρτες, θα περάσει μέσα από δρόμους, όπου ο ίδιος πρώτα έχει περπατήσει. Και αυτό θεωρώ, σαν ψυχογράφημα των χαρακτήρων, ότι είναι ένα πάρα πολύ βασικό συστατικό για να αγαπήσουμε, να ενωθούμε και να νιώσουμε πραγματικά τους πρωταγωνιστές. Γιατί πολύ απλά είναι αληθινοί, είναι κομμάτια μας, είμαστε εμείς. Η γραφή εξαιρετική. Η Μαρία Στεφάνου στις περιγραφές της σε ταξιδεύει. Είσαι αλλού, είσαι εκεί, σε ένα ονειρεμένο νησί, Σαντορίνη, μπορεί να κάνει κρύο έξω, μπορεί να βρέχει, όμως εσύ αισθάνεσαι τον ήλιο να καίει το δέρμα σου, βλέπεις τα χρώματα, βλέπεις τη θάλασσα, βλέπεις το λευκό των σπιτιών, είσαι στα στενά, στα σοκάκια μέσα και ψωνίζεις, εξαιρετική στις περιγραφές της, ένα ταξίδι, μια ευκαιρία δραπέτευσης μες στην καρδιά του χειμώνα. Και τι άλλο να πεις, ότι μέσα από τα συναισθήματα αυτά βλέπεις πραγματικά το ήθος της συγγραφέως, γιατί νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να το τονίσουμε πάρα πολύ. Βλέπεις
Και όσοι έχουμε την ευκαιρία να τη γνωρίσουμε προσωπικά τη Μαρία Στεφάνου, βλέπεις τα κομμάτια που εκείνη δίνει σημασία, τις αποφάσεις όπου εκείνη προχωράει, ταυτίζονται οι ήρωες στις επιλογές τους, με ένα ήθος και κάποιες αξίες ενός ανθρώπου, όπου πρέπει να τονιστεί, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, ιδίως στις μέρες μας. Θέματα. Φιλία, αγάπη, έρωτας, δέσιμο ή μη του γάμου, σχέση. Πραγματικά, η βόλτα στον Παράδεισο είναι μια βόλτα ψυχής. Και θα ανέβει ψηλά, θα ταξιδέψει πολύ ψηλά, γιατί η ψυχή είναι αυτή που μας οδηγεί. Είναι αυτή που χτυπάει ρυθμικά μαζί με την καρδιά μας. Και η δική σου καρδιά, Μαρία, ταξιδεύει όλες τις ψυχές όλων μας και εύχομαι ακόμα εκατομμυρίων αναγνωστών. Μιλήσαμε όμως για ήρωες, οπότε ευκαιρία είναι να μπούμε και να γνωρίσουμε τους ήρωές μας. Θα ξεκινήσουμε με τους πρωταγωνιστές. Αν και δεν είμαι πολύ σίγουρη τελικά αν στη ζωή, στην πραγματική ζωή, υπάρχουν όντως πρωταγωνιστές ή είμαστε όλοι οι κομπάρσοι που η ίδια η ζωή αποφασίζει να επιλέξει τη μοίρα και να μας οδηγήσει στα δικά τους δρόμους, στους δικούς τους δρόμους, στα δικά της μονοπάτια. Ας ξεκινήσουμε όμως με την πρώτη ηρωίδα τη ζωή. Κυρία Άρτεμις Βελούδου, συγγραφέα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Η ζωή είναι μία από τις ηρωίδες τις οποίες κρατώ πολύ θερμά στην καρδιά μου, γιατί την θεωρώ, αν και μπορεί να πέφτω έξω σε αυτό, ότι είναι η πέτρα που έπεσε στη μέση μιας αδιατάρακτης λίμνης και άρχισε τους κλειδονισμούς ώστε να αναδειχθεί όλη η βόλτα στον Παράδεισο. Είναι μια κοπέλα την οποία όλοι θέλουμε για φίλη μας. Είναι ιδιωτελής, δοτική, υπέροχη. Και είναι οι φίλοι μας που θέλουμε να πιάσουμε από τους ώμους και να αρχίσουμε να την ταρακουνάμε, ώστε να δει πραγματικά τι αξίζει και να κυνηγήσει την ευτυχία της. Να μην δεσμεύεται από εσωτερικά, αλλά και κάποιες φορές κοινωνικά πρέπει, και να κυνηγήσει τον όνειρό της. Ευτυχώς για την ζωή, η ίδια η ζωή προμελέτησε και την ταρακούνησε ώστε να πάρει μια πολύ σημαντική απόφαση, γιατί συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις αυτό συμβαίνει. Μετά από μια μεγάλη περίοδο νηνεμίας, συμβαίνει κάτι το οποίο σε ταράζει και παίρνεις μεγάλες αποφάσεις. Και ταξιδεύει για να φτιάξει ξανά τη ζωή της στην Σαντορίνη, προς μεγάλη μας χαρά. Εκεί πέρα έρχεται αντιμέτωπη με ένα λάθος που επέτρεψε να γίνει στο παρελθόν της και συναντιέται ξανά με τον Παύλο. Ο Παύλος είναι ένας άντρας ο οποίος γνωρίζει τι θέλει από τη ζωή του και ξέρει να το διεκδικεί. Δεν δαμάζεται τόσο πολύ από τα πρέπει όσο η ζωή, οπότε έχουμε μια υπέροχη ισορροπία δυνάμεων καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας, με μαγικά αποτελέσματα και φυσικά διάφορες δοκιμασίες και σκαμπανεβάσματα. Προσωπικά ήταν μια από τις αγαπημένες μου ιστορίες, γιατί είναι το νήμα στο οποίο έχει στηθεί όλο το βιβλίο και παραπλεύρως υπάρχουν και άλλες όμορφες παρουσίες που μας διδάσκουν διαφορετικά πράγματα. Ένα απόσπασμα από την κυρία Μανώλη Μπακάρα. Ένα πρωί είχε ξυπνήσει 30 χρονών και είχε ανακαλύψει πως τελικά αγωνιζόταν ολόκληρη τη ζωή της, από μικρό κορίτσι, για ένα κουφιο ιδανικό, για πράγματα που η ίδια δεν είχε ποτέ πραγματικά θελήσει. Είχε κλάψει για το μωρό που είχε χάσει και που δεν είχε καταφέρει μετά από τόσα χρόνια να γίνει μητέρα. Ίσως αυτό το παιδί να είχε γεφυρώσει το χάσμα ανάμεσα στην ίδια και στον Άλκη. Αν και βαθιά μέσα της, ήξερε πως το αποτέλεσμα θα ήταν το ίδιο. Τώρα πια ανακουφιζόταν που είχαν έρθει έτσι τα πράγματα, γιατί σίγουρα το παιδί της θα κατέληγε να έχει μια διαλυμένη οικογένεια. Κάποια στιγμή σκούπισε τα μάτια της. Έδιωξε τα δάκρυα και καμώθηκε την αδιάφορη, αποφασισμένη να αφήσει πίσω της όλη την ασχήμια του παρελθόντος. Η αυλαία είχε πέσει με τον πιο σουρεαλιστικό τρόπο
και η ζωή δεν μετάνιωμε για την απόφασή της. Όπως ήταν αναμενόμενο, ο Άρχης είχε χάσει και το τελευταίο ευρώ που είχαν στην άκρη. Και σαν να μην έφτανε αυτό, πάνω στο ξέσπασμα του τελευταίου του τσακωμού, ο ίδιος με περηφάνεια αποκάλυψε πως είχε ένα συναρπαστικό μπλέξιμο με μια νεότερη, ομορφότερη και κατά τα λεγόμενά του αιθέρια ύπαρξη που ξεπερνούσε τη ζωή σε όλα με διαφορά. Αυτή ήταν και η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Η ζωή δεν θέλησε να κουβεντιάσουν τίποτα περισσότερο. Χωρίς να πει άλλη λέξη, κατέβασε από το πατάρι τη βαλίτσα της, τη γέμισε με ό,τι βρήκε μπροστά της και ξεκίνησε για την έξοδο, βλαστημώντας μεγαλόφωνα την ώρα και τη στιγμή που είχε βρεθεί στο δρόμο της ο Άλκης. Εκείνος φυσικά δεν περίμενε αυτή την εξέλιξη και αμέσως έδειξε μετανιωμένος για όσα λίγες στιγμές νωρίτερα της είχε πει. Μάλιστα, δικαιολογήθηκε πως έλεγε ψέματα για την υποτιθέμενη ερωμένη. Έπεσε στα γόνατα και την παρακάλεσε να μην φύγει. Υποσχέθηκε ότι θα άλλαζε. Ορκίστηκε πως δεν θα έπαιζε ποτέ ξανά τυχερά παιχνίδια. Η ζωή γνώριζε καλά αυτές τις υποσχέσεις. Ήξερε πως δεν είχαν αντίκρισμα. Ο γάμος τους είχε τελειώσει και μάλιστα αρκετά χρόνια πριν. Η σχέση βασιζόταν εξ αρχής σε ψεύτικα θεμέλια, αφού και η ίδια δεν ήταν λίγες οι φορές που είχε αναρωτηθεί αν πραγματικά τον είχε ποτέ αγαπήσει. Ήξερε με βεβαιότητα πως δεν τον είχε ερωτευτεί. Ο ενθουσιασμός ενός 18χρονου κοριτσιού δεν μπορούσε να ερμηνευτεί ως κεραυνοβόλος έρωτας. Το γνώρισε καλά επειδή είχε νιώσει τον έρωτα. Εκείνο το συναίσθημα που κυβερνά αυτόβουλα το κορμί, την ψυχή και την καρδιά, που δεν λογαριάζει παρελθόν, παρόν ή μέλλον, έρχεται ξαφνικά από μόνο του, σαν ορμητικός άνεμος, σε συνεπέρνει, σε μαγεύει και απειλεί να σε κάψει, να γκρεμίσει τον κόσμο σου σε θέμελα. Ο έρωτας, ορμητικός, έρχεται να γκρεμίσει τα πάντα, σαρωτικός. Και αναρωτιόμαστε, ο έρωτας, τι γίνεται όταν ο έρωτας έρχεται εκείνη τη στιγμή, έρχεται να σε παρασύρει, όταν όλα νομίζεις ότι έχουν τελειώσει, όταν ευκαιρία για να ξαναζήσεις, για να ξαναβιώσεις ένα τέτοιο συναίσθημα, νομίζεις πως δεν θα υπάρξει. Γιατί απλά έχεις αφήσει τον χρόνο, καταστάσεις, να σε οδηγήσουν σε ένα άλλο είδους τρόπο, ζωής. Και ξαφνικά έρχεται εκείνος να σε ταρακονίσει, να σε κάνει να πιστέψεις ότι ναι, εδώ, υπάρχει, ζεις. Κυρία Τατιάνα Δινόλη. Καλησπέρα και από μένα. Πριν σας μιλήσω για το αγαπημένο μου ζευγάρι, την Άννα και τον Έκτορα, θέλω να σας πω λίγα λόγια για τη συγγραφέα, τη Μαρία Στεφάνου. Πολύ την αγαπάω, γιατί την ξέρω λίγο. Θέλω να σας πω ότι γνώρισα σε μια εκδήλωση το καλοκαίρι και η φίλη μας η Νικολέτα μου είχε πει τα καλύτερα και για την πένα της και για την ίδια τη συγγραφέα. Λίγο καιρό μετά, λίγες ημέρες, ίσως και ώρες μετά, είπα να πω στον blog να εξερευνήσω όλο το ιστορικό τέλος πάντων. Και λίγες επίσης ώρες μετά της έστειλα αποθεωτικά μηνύματα για το πόσο είχα χάσει σημαντικές ώρες ύπνου για να διαβάζω τις ιστορίες της. Καταρχάς, όλοι έχουμε ένα μέρος που μας εμπνέει και για τη Μαρία είναι αμφίβολη η Σαντορίνη, που εκεί 3 ζευγάρια σε ένα μοναδικό νησί ζουν τη δικιά τους ιστορία. Όταν συζητάμε για το βιβλίο με τα κορίτσια, η κάθε μία είχε διαλέξει το δικό του ζευγάρι, που νομίζω ότι είναι η πιο θερμή απόδειξη ότι το βιβλίο δεν είναι μονοδιάστατο. Γιατί το κάθε ένα από τα ζευγάρια, όπως είπε και η Άρτεμις, έχει τη δικιά του ιστορία και ο καθένας μπορεί να ταυτιστεί με διαφορετικό τρόπο μαζί τους. Και θα σας μιλήσω εγώ για την Άννα και τον Έκτορα, που ο Έκτορας είναι ο μαθηματικός που όλες θα θέλαμε να έχουμε, γυμνασμένος, μελαχρινός, και η Άννα έχει τα ενοικιαζόμενα δωμάτια που δουλεύει η ζωή. Πιστεύω ότι είναι σε μια άλλη φάση τελείως από τα υπόλοιπα ζευγάρια του βιβλίου, είναι λίγο πιο όρημα. Είναι λίγο πιο όρημη η σχέση τους τουλάχιστον, γιατί η Άννα έχει ένα παιδί από προηγούμενο γάμο και ο Έκτορας έχει μια ασθένεια που δεν του επιτρέπει ή μάλλον δεν θέλει ο ίδιος να αφαιθεί. Οπότε έχουν πολύ μεγαλύτερους σκόπελους να ξεπεράσουν. Η Άννα αναζητά εκείνο που θα μπορέσει να κουμπίσει πάνω του, ενώ στην ουσία ο Έκτορας αναζητά και αποζητά τη μοναξιά του. Κανείς από τους δύο δεν θα κατανοήσει τα πάντα για έναν έρωτα,
και νομίζω ότι είναι αυτό που τους κάνει μοναδικούς. Ότι η σχέση τους κυλά ρεαλιστικά και ότι μια τέτοια ιστορία μπορεί να ζήσει ο καθένας και δεν αποτελεί απαραίτητα αντικείμενο για ένα μυθιστόρημα ή ταινία. Ωστόσο, εγώ τους αγάπησα πολύ γιατί μέσα στη ρεαλιστικότητά τους ξεχωρίζουν τον δικό τους τρόπο. Και ξεχωρίζει και η Μαρία που κατάφερε να συνδυάσει τόσες ιστορίες αγάπη, έρωτα και πάθους, χωρίς καμία υπερβολή, και ο καθένας μας να συναντήσει, όπως είπα, μέσα σε αυτούς δικά του κομμάτια του εαυτού του. Επέλεξα να μιλήσει για καθημερινές ιστορίες που ο καθένας μας έχει συναντήσει, ακούσει ή έχει ζήσει. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι του βιβλίου. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, το ζευγάρι δεν μίλησε πάρα πολύ, αλλά πραγματικά είναι μια ιστορία που αγάπησα πάρα πολύ, γιατί είναι πολύ όρημη και έχει μια γνήσια αγάπη μέσα, χωρίς να σκεπάζεται από το πάθος που πολλές φορές μπορεί να μας παραπλανεί. Αυτό. Πέρασε την πόρτα του νεκροταφείου με ανάλαφρα βήματα και δεν άργησε να φτάσει μπροστά στο μνήμα του αγαπημένου της. Κοίταξε τη φωτογραφία όπως έκανε πάντοτε και είδε το Μανώλη να της χαμογελά ανίδεως, χωρίς να ξέρει πως κάποτε αυτή η εικόνα θα στόλιζε τούτο το μνημείο. Με δάχτυλα που έτρεμαν, η Άννα άνοιξε το ντουλαπάκι του τάφου, πήρε ένα καρβουνάκι και λίγο λιβάνι. Το καντιλάκι ήταν αναμένο όπως πάντα. Η πεθερά της τα είχε φροντίσει γι' αυτό, μιας και η επίσκεψη στο παιδί της ήταν καθημερινή της συνήθεια. Έψαξε στην τσάντα της για αναπτήρα και μόλις τον βρήκε, άναψε το κάρβουνο, το τοποθέτησε στο πινιατό και έβαλε από πάνω με προσοχή το λιβάνι. Η μυρωδιά του ανακάτεψε ελαφρά το στομάχι της. Αντιστάθηκε στην παρόρμηση να κλάψει. Νόμιζε πως τα δάκρυα θα είχαν στερέψει πια μετά από τόσα χρόνια. Όμως, κάθε φορά που πήγαινε εκεί, διαπίστωνε πως αυτό δεν ίσχυε. Κάθισε για λίγο μονάχη της και ένα σωρό αναμνήσεις συγκατέκλυσαν. Όσο κι αν ήθελε να ξεχάσει, δεν μπορούσε. Είχε καταβάλει υπεράνθρωπες προσπάθειες για να διώξει τον πόνο, να είναι δυνατή για την κόρη της. Αλλά όποτε έμενε μόνη, λύγιζε και επέτρεπε στον εαυτό της να θρηνήσει. «Μανώλη μου», μονολόγησε, και η καρδιά της χτύπησε δυνατά, σαν έφερε την εικόνα του μπροστά της. Πάντα με το χαμόγελο στα χείλη εκείνος, είχε την ικανότητα να διώχνει μακριά όλους τους φόβους της. Μα τώρα που τον είχε τόση ανάγκη, δεν ήταν πια εκεί. Ένα δάκρυ κύλησε τελικά πάνω στο μάγουλό της και η Άννα το απομάκρυνε με κόπο. Δεν σκόπευε να πάει εκείνη τη μέρα εκεί, αλλά κάτι την είχε σπρώξει. Τα λόγια αυτού του άντρα έμοιαζε να της είχαν επενθυμίσει το καθήκον της. Και από έναν έρωτα που γεννιέται σε έναν έρωτα που υπάρχει. Σε έναν έρωτα όπου τον ψάχνουμε, σε έναν έρωτα, σε μια αγάπη που έχει αρχίσει να στεριώνει, σε μια αγάπη που αρχίζει τα ερωτηματικά και μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά, η κυρία Άρτεμις Βελούδου θα μας πει γιατί Μαργαρίτα. Τους να πάρετε οι υπόλοιποι στο κράτος στο δικό μου εδώ πέρα. Ο Αλέκος και η Μαργαρίτα πρότεισα το όνομα κατευθείαν, είδε. Συγγνώμη, ο έρωτας δεν κρύβεται, δεν θα το κρύψω, είναι το αγαπημένο μου ζευγάρι. Είναι θέμα ότι μέσα στο βιβλίο είναι αδύνατον να μην ταυτιστούμε με κάποια πράγματα και ίσως βρήκα ένα μικρό ελάχιστο κομμάτι είτε στην ιστορία είτε σε έναν από τους δύο χαρακτήρες δικό μου μέσα σε αυτούς. Σας το εγγυώμαι όμως θα συμβεί σε όλους σας, δεν γίνεται διαφορετικά. Ο Αλέκος και η Μαργαρίτα είναι από τα νεαρότερα ζευγάρια μέσα στην ιστορία. Παρ' όλα αυτά, ο έρωτας τους είναι όριμος γιατί έχει ξεπεράσει το επίπεδο του πάθους. Έχει βρεθεί σε μία βασανισμένη και χρόνια αγάπη. Μία αγάπη που πολλές φορές την πολεμά ο έξω κόσμος και σε αυτό το σημείο του συναντάμε. Η Μαργαρίτα είναι ένας άνθρωπος με μια μεγάλη εσωτερική δύναμη. Έχει βιώσει πολλά. Έχει σταθεί στα πόδια της, έχει ένα χαμόγελο για όλους και κρύβει πολλά χαμόγελα στην ψυχή της για κάποιον που δεν είναι κοντά της. Έχει βιώσει τη χειρότερη απώλεια στη ζωή της και από βιολογική άποψη και ψυχολογική και από την παρουσία
λόγω ενός εθισμού του πατέρα της, τον οποίο του έχει στερήσει την αξιοπρέπεια και τη δύναμη να σταθεί δίπλα της ως γονιός. Μέσα σε αυτόν τον κικαιώνα ρετισμού εμφανίζεται ξανά ο Αλέκος στη ζωή της. Είναι και οι δύο γεννήματα θρέματα της Σαντορίνης. Είναι και οι δύο βαθιά μέσα τους άγριοι όπως τα βράχια και ρομαντικοί όπως το ηλιοβασίλεμα. Είμαι ερωτισμένη, τι να κάνω. Και η σύγκρουση είναι αναπόφευκτη. Διότι ο Αλέκος, παρά το νεαρό της ηλικίας του, έχει επιστρέψει αποφασισμένος να διεκδικήσει αυτό που άφησε να γλιστρήσει μέσα τα χέρια του χρόνια πριν. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν ότι παρά τις συγκρούσεις που είχαν όταν προσπαθείς να ανασυστήσεις έναν έρωτα που πιστεύεις ότι είναι πια πεθαμένος, παρά τις αναμενόμενες συγκρούσεις, ήξεραν και οι δύο πολύ καλά τι ήθελαν. Με συγκλώνησε το ότι ήταν τα πρέπει έξωθεν αυτή τη φορά που μπαίνανε εμπόδια στον δρόμο τους και ο τρόπος με τον οποίο διαχειριζόταν ο καθένας. Τίθεται ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, όπως αυτό του να πνίγουμε τα όνειρά μας από την υπερβολική αγάπη μερικές φορές που δείχνουμε προς την οικογένειά μας, μια αγάπη που τίνει προς το να είναι αρρωστημένη, αλλά είναι πηγαία. Και τίθεται κάποια ερωτήματα τα οποία αξίζει να θυσιάζουμε τον εαυτό μας και κάποια άλλα πράγματα που έχουν αξίσει στη ζωή μας προκειμένου να είμαστε εντάξει όταν υπάρχει ένας τείχος απέναντί μας. Τα δύο αυτά παιδιά θα βρουν έναν δρόμο, δύσβατο, αλλά αφήνουμε ένα περιθώριο. Είναι ούτως ή άλλως μια πόρτα στον παράδεισο, δεν είναι? Μπορεί να περνάνε όλοι οι ήρωες έναν δρόμο μέσα από την κόλαση για να φτάνουν στον παράδεισο. Ένα καθαρτήριο, αν θέλετε, περισσότερο για μένα. Αλλά έχουν ποιοτικά χαρακτηριστικά και όσοι από αυτούς έχουν εισφάλει εξηλαιωτικά χαρακτηριστικά, όπως όλοι μας στη ζωή, ώστε να μπορούν να βλέπουν λίγο όταν περνάνε δεύτερες ευκαιρίες από μπροστά τους και να τις αρπάζουν. Στη διαδρομή, Μαρία. Πήγαιναν εκεί οι δυο τους από παιδιά ακόμα. Το έσκαγαν από τα σπίτια τους και συναντιόντουσαν στο μυστικό σημείο για να είναι μόνοι τους, μακριά από τα βλέμματα των περίεργων. Όταν ήταν μικροί, σκάρωναν ένα σωρό παιχνίδια. Ο μήλος από πάνω τους έκανε σκιά και μόλις κουράζονταν, καθόντουσαν ο ένας πλάι στον άλλον για να βλέπουν τη θάλασσα. Τον ήλιο να δει την ώρα και τη μέρα να δίνει τη θέση της στη νύχτα. Εκείνο το απόγευμα όμως, η Μαργαρίτα ήξερε ότι αυτό θα ήταν το τελευταίο. Την επόμενη μέρα, ο Αλέκος θα έφευγε και δεν είχε κανένα τρόπο να το αλλάξει, να το σταματήσει αυτό. Έφτασε πρώτη και κάθισε στο πεζούλι, ατενίζοντας τον ορίζοντα. Ο Αλέκος δεν άργησε να φανεί. Πήρε τη θέση του ακριβώς δίπλα της. Το χέρι του πέρασε γύρω από τους ώμους της. Έσκυψε και της έδωσε ένα ανάλαφρο φιλί στα χείλη. Η Μαργαρίτα εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία, γατζώθηκε από πάνω του, άνοιξε το στόμα της, επιτρέποντάς του να βαθύνει το φιλί. Αφέθηκε να εισπνεύσει τη μυρωδιά του, που ανακατευόταν με το φθινόπορεινό αεράκι και προσπαθούσε να καταπνίξει εκείνη τη φωνή που ούρλιαζε μέσα της, ότι αυτό ήταν το τέλος της ιστορίας τους. Ο Αλέκος έφυγε, όπως ήταν προγραμματισμένο. Η Μαργαρίτα πολύ σύντομα συμπέρανε πως η μεταξύ τους επικοινωνία ήταν περιορισμένη. Δεν της τηλεφωνούσε καθημερινά όπως της είχε υποσχεθεί. Εκείνη τον έπαιρνε συνέχεια, αλλά συνήθως οι κλήσεις της έμειναν αναπάντητες. Οι δικαιολογίες του ότι το πρόγραμμά του ήταν πολύ βαρύ ή ότι ήταν αναγκασμένος να βρίσκεται όλη την ώρα σε μαθήματα και υποχρεώσεις δεν την έπειθαν. Του έγραψε δεκάδες γράμματα, στα οποία δεν πήρε ποτέ πίσω ούτε μία απάντηση. Ούτε καν με ένα email δεν θέλησε να της γράψει 2 λόγια. Ήρθε ο χειμώνας. Οι μέρες της ήταν άχρωμες και ανούσιες χωρίς τον Αλέκο. Δεν ήταν η πρώτη φορά που το ζούσε αυτό, αφού και τα προηγούμενα 4 χρόνια εκείνος σπούδαζε στην Αθήνα, αλλά κάθε τόσο ερχόταν στο νησί και η σχέση τους συνεχιζόταν κανονικά. Μάλιστα δεν ήταν λίγες οι φορές που και η ίδια τον είχε επισκεφτεί στην Αθήνα. Όμως στο Λονδίνο δεν μπορούσε να πάει και η οικογένειά του δεν ενέκρινε τη σχέση τους. Αυτό ήταν άλλωστε κοινό μυστικό σε όλους.
Οπότε δεν ήθελε να προκαλέσει αναστάτωση και να αρχίσουν να τη συζητάνε στο χωριό. Ήλπιζε ακόμα, παρακαλούσε να έρθουν γρήγορα τα Χριστούγεννα για να τον δει επιτέλους, για να τον δει από κοντά και να ξεκαθαρίσουν την κατάσταση. Προτιμούσε 1000 φορές έναν ξεκάθαρο χωρισμό παρά εκείνη την αδιαφορία, λες και δεν είχε υπάρξει ποτέ, λες και ήταν κάποια ασήμαντη. Οι γιορτές έφτασαν, αλλά ο Αλέκος δεν ήρθε. Η Μαργαρίτα τον πήρε 100 τηλέφωνα. Καμιά από τις κλήσεις δεν απαντήθηκε ποτέ, ώσπου τελικά διαπίστωσε πως ο αριθμός είχε καταργηθεί. Έγραφε κι άλλα γράμματα, αλλά γύριζαν όλα πίσω, το ένα μετά το άλλο. Άγνωστος παραλήπτης έγραφαν όλα, και τούτη φράση στοίχιωσε την ίδια της την ύπαρξη. Τα πήρε στα χέρια της και τα έσκησε, τα έκανε 1000 κομμάτια και στο τέλος έβαλε φωτιά και τα έκαψε. Τα όνειρά της έγιναν στάχτη, μαζί με τις ψεύτικες υποσχέσεις του. Πήγε στο Μήλο μόνη της για να δώσει το δικό της τέλος. Αφέθηκε και έκλαψε. Ένιωσε τα σωθικά της να πονάνε από την απώλεια, ενώ εκείνο το γιατί δεν έλεγε να την αφήσει να ησυχάσει. Θα μπορούσε να ζητήσει εξηγήσεις από τη μητέρα του, αλλά δεν τολμούσε να το κάνει. Ήξερε πως η γυναίκα αυτή τη μισούσε και πως για εκείνη η Μαργαρίτα δεν ήταν τίποτα άλλο παρά η ασήμαντη κόρη ενός μέθησου. Όχι. Μπορούσε να αντέξει την ταπείνωση που της είχε προσφέρει ο Αλέκος, αλλά όχι και εκείνη της κυρίας Μαρκεζίνας. Και εκείνο το απόγευμα έγραψε μόνη της τον επίλογο. Δεν ξαναπήγε ποτέ στο Μήλο και δεν ξαναέμαθε λέξη για τον Αλέκο. Πέρασαν 4 ολόκληρα χρόνια και εκείνος δεν έλεγε να φανεί. Ήταν σαν να μην είχε υπάρξει ποτέ. Ο έρωτας που αγωνίζεται να κρατηθεί ζωντανός από την ελπίδα που δεν θέλει να σβήσει. Φλόγα που γίνεται δυνατή, καίει, χαμηλώνει την έντασή της, αλλά και πάλι δεν θέλει να σβήσει, περιμένει, κατερά. Μια γυναίκα που ελπίζει. Και από μια γυναίκα που ελπίζει σε μια γυναίκα με πάθος. Με ένταση. Λες, γιατί? Με πάθος, με ένταση, με κέφια ζωή, δυναμική, τολμηρή. Κυρία Τιτιάνα, θα μας την γνωρίσετε. Λοιπόν, ήθελα να σας πω ότι μαζί με τα 3 πρωταγωνιστικά ζευγάρια, την παράσταση κλέβουν και οι 2 υποϊστορίες. Αν έχετε διαβάσει το βιβλίο, είμαι σίγουρη ότι... Ναι, ότι όλοι θα ερωτευτεί τον Μαρίνο. Προφανώς λοιπόν, ναι. Για μένα η δικιά μου αγαπημένη ιστορία είναι εκείνη της Δανάης και του Πέτρου, που είναι η φίλη της Βίκης. Και είναι βασικά η φίλη που θα ήθελες να έχεις, που είναι έτσι έξω καρδιά, που σε παρασέρνει σε όλες τις τρέλες. Είναι η φίλη που η μαμά σου δεν θα ήθελε να είχες. Και είναι και ο Πέτρος, ο οποίος είναι ο προϊστάμενος της Μαργαρίτας, και είναι ένας προϊστάμενος, ο οποίος πραγματικά είναι και αυτός ο προϊστάμενος που θέλεις να έχεις. Που σε ξελασπώνει από παντού, που σου δίνει τις άδειες όποτε πιστές, δεν σε ρωτάει τίποτα, δεν ζητάει εξηγήσεις. Έχει περάσει και αυτό στα δικά του. Και επειδή και ακριβώς και οι 2 είναι εκρηκτικοί χαρακτήρες, ήταν αναμφίβολο ότι θα βρισκόντουσαν κάποια στιγμή. Και ήταν αναμφίβολο ότι θα μας χάριζαν απολαυστικές στιγμές, μέσα και έξω από το δωμάτιο. Το έκαμε λίγο πιο ερωτικό. Και δεν με πάθος. Ο αθλητισμός λοιπόν της Δανάης συνεπέρνει τον Πέτρο. Και όπως είπα, οι σκηνές που είναι μαζί σε κάνουν έτσι να χαμογελάς. Κυρίως επειδή εκείνη είναι πολύ ευθύς σαν χαρακτήρας και ο Πέτρος είναι πολύ εθμόλογος. Αν και δεν είναι από τους πρωταγωνιστές, οι 2 τους έχουν μια ιδιαίτερη δυναμική που είναι διάχυτη ήδη από τις λίγες σελίδες που τους βλέπουμε μαζί. Και για μένα έχουν μια ξεχωριστή ιστορία να διηγηθούν. Η Μαρία σας γνωρίζει τη Δανάη. Η Δανάη η αλήθεια ήταν ότι είχε σκορπίσει πολλά από τα χρόνια της άδικα, αφού είχε μπλέξει με έναν παντρεμένο και για αρκετό καιρό πίστευε στις ψεύτικες υποσχέσεις που της έδινε. Πως ο γάμος του ήταν προβληματικός και πως σύντομα θα χώριζε. Αυτό βέβαια κράτησε 6 ολόκληρα χρόνια. Ο Χάρης
Έτσι έλεγαν το αίσθημα της Δανάης, ανέβαλε κάθε τόσο το χωρισμό του για διάφορους λόγους. Αρχικά η γυναίκα του είχε κάποια θέμα με τα νεύρα της. Αργότερα πέθανε η μητέρα της και δεν μπορούσε να την εγκαταλείψει μια τέτοια δύσκολη περίοδο. Αποτέλεσμα μάλιστα του πένθους ήταν να μείνει έγκυος ή κατά τα άλλα τσακισμένη σύζυγος. Γεγονός που έβγαλε τη Δανάη από τα ρούχα της και επιτέλους ξύπνησε. Τον παράτησε φυσικά, ωστόσο εκείνος ορκιζόταν ότι την αγαπούσε και ότι η εγκυμοσύνη συνέβη παρά τη θέλησή του. Τυχαία, όπως γίνονται άλλωστε αυτού του είδους τα πράγματα. Η Δανάη τον έστειλε στον αγύριστο και του μίλησε πως δεν ήθελε να τον ξαναδεί ούτε ζωγραφιστό μπροστά της. Τουλάχιστον όταν ράγιζε το γυαλί δεν ξανακολούσε ποτέ για εκείνη. Και όταν έφτανε στα όρια της και τα ξεπερνούσε, δεν υπήρχε επιστροφή. Μετά το χωρισμό της με το Χάρη, είχε αναλωθεί σε περιστασιακές σχέσεις, χωρίς να δίνει ιδιαίτερη σημασία. Κατά βάθος ήταν ακόμα ερωτευμένη μαζί του και η ζωή το ήξερε καλά, αλλά δεν τολμούσε να της κάνει κουβέντα γι' αυτό. Σίγουρα θα το αρνιόταν κατηγορηματικά. Και αν εδώ πήρατε απλά μια γεύση από τους ήρωες, από τα πρόσωπα που θα αγαπήσετε πολύ, εγώ απλά θα μαρτυρήσω ότι υπάρχουν και άλλα πρόσωπα μέσα που θα αγαπήσετε εξίσου πολύ. Το Μαρίνο. Το Μαρίνο σας έρχεται. Το Μαρίνο. Και το Μαρίνο με την έκπληξη, με το φλου. Ναι, είναι το... Δεν ξέρω, πρέπει να πάρετε το λόγο τώρα. Καλησπέρα σε όλους από μένα. Για αρχή θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ μαζί μου. Θα κάνω μία παρένθεση, γιατί εγώ στο πρόγραμμα είχα σκοπό να πω άλλα πράγματα. Αλλά η κυρία Σκιτζή, ο ιδανικός αναγνώστης, χάρη στην οποία γεννήθηκε ο Μαρίνος, έχει αντιρρήσεις και δεν θέλει να μας αφήσει να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ναι, θα έπρεπε να το πούμε πρώτο, ζητάμε συγγνώμη. Λοιπόν, δέχομαι ερωτήσεις αυτή τη στιγμή, μόνο για απόψε. Ό,τι θέλεις, το ρωτάς τώρα. Να μάθεις για το Μαρίνο. Πολλά. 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 Να βγάλω εδώ το χαρτί, να αρχίσω να σημειώνω. Κοίτα, το βασικό που ρωτάνε για τους άντρες είναι το ζώδιο, νομίζω. Νομίζω ότι το είχαμε πει. Τι ζώδιο είχαμε πει ότι είναι, κρυός δεν είχαμε πει. Ναι, λοιπόν, ο Μαρίνος είναι κρυός. Θέλετε να μάθετε κάτι άλλο. Λοιπόν, Δεν πειράζει. το θέμα είναι ότι και η ίδια κρυός είναι, αγάπη μου. Δεν το σώζεις. Λοιπόν, θα σας πω λοιπόν δύο λόγια, αφού δεν τη βλέπω πρόθυμη να κάνει ερωτήσεις. Πετάχτηκε, λοιπόν, αλλά δεν τη βλέπω πρόθυμη να κάνει ερωτήσεις. Είναι μάλλον λίγο δρακαρισμένη, επειδή έχει κόσμο. Ερωτευμένη το ξέρω, ναι, και εγώ. Εγώ είμαι με όλους τους χαρακτήρες που λέω ερωτευμένη, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Λοιπόν, ο Μαρίνος είναι ένας χαρακτήρας, ο οποίος είναι ένας ντόπιος βέρος Σαντορινιός. Είναι ηθοποιός, διότι θα πρέπει να σας πω ότι η παραγωγή κρασιού στη Σαντορίνη είναι ένα επάγγελμα το οποίο συνηθίζεται πάρα πολύ για ευνόητους λόγους, δηλαδή πέρα από τον τουρισμό έχουν και άφθονο και εξαιρετικό κρασί στη Σαντορίνη. Λοιπόν, είναι λοιπόν ένας ντόπιος, ηθοποιός, είναι ο παραγωγός, ο οποίος είναι ένας πάρα πολύ εύθυμος και ευθύς χαρακτήρας. Λέει τα πράγματα με το όνομά τους, είναι ειλικρινής, είναι φιλότιμος, είναι ο φίλος που θα θέλαμε να έχουμε όλοι στην παρέα μας. Και θα πρέπει να σας αποκαλύψω ότι ήταν ένας δευτερεύον υποστηρικτικός χαρακτήρας αρχικά στο μυαλό μου, όταν ξεκίνησα να γράφω το βιβλίο αυτό. Δεν σκόπευα να τον έχω έτσι, να είναι πρωταγωνιστής. Ήταν στο background. Στην πορεία όμως τα πράγματα άλλαξαν. Καμιά φορά εσύ έχεις στο μυαλό σου κάποια πράγματα, όμως οι χαρακτήρες εξελίσσονται από μόνοι τους. Γεννιούνται και έχουν να πούν περισσότερα ίσως από αυτά που μπορεί να είχα εγώ μες στο μυαλό μου αρχικά. Και έτσι τελικά κατέληξε λίγο να κλέψει την παράσταση.
Υπάρχουν πάρα πολλές εδώ μέσα κρυφές θαυμάστριες του. Λοιπόν, και κρυφές και φανερές. Βέβαια, για να είμαι απολύτως δίκαιη, το ότι ο Μαρίνος εξελίχθηκε και έγινε αυτός ο χαρακτήρας, το οφείλει στο Τέρι, που βρήκε τη Βίκη. Λοιπόν, την οποία επίσης την είχα στο μυαλό μου ως ένα δεύτερο χαρακτήρα υποστηρικτικό, γιατί είναι οι τρεις κεντρικές ηρωίδες, είναι η Ζωή, είναι η Άννα και η Μαργαρίτα. Τις ιστορίες αυτών των γυναικών βλέπουμε στην πραγματικότητα. Και η Δανάη με τη Βίκη είναι φίλες της Ζωής, οι οποίες πηγαίνουν για διακοπές στη Σαντορίνη. Η Ζωή έχει πάει εκεί και δουλεύει. Και πηγαίνουν για διακοπές και προσπαθούν να το συνδυάσουν με τη φίλη τους να κάνουν και διακοπές. Και όλοι αυτοί αρχικά σκεφτόμουν ήταν μια πάρα πολύ ωραία παρέα. Είναι αυτή η παρέα η ελληνική που μας αρέσει πιστεύω να βλέπουμε γενικότερα. Και ήθελαν έτσι ωραίοι κομπάρσοι, ας πούμε, να πλαισιώνουν τις κεντρικές ηρωίδες. Τα πράγματα εξελίχθηκαν τελείως διαφορετικά. Μπορώ να πω ότι πραγματικά, ειδικά ο Μαρίνος με τη Βίκη κλέψανε την παράσταση για πολλούς και διαφόρους λόγους, τους οποίους θα τους ανακαλύψετε να διαβάσετε το βιβλίο. Όπως και η Δανάη με τον Πέτρο. Συμπληρώσανε, όχι το κενό, δώσανε αυτό το κάτι παραπάνω που έκανε το βιβλίο, πιστεύω για εμένα, να είναι άρτιο, να είναι απόλυτα ολοκληρωμένο και να φτάσει ακόμα πιο ψηλά. Τώρα να φτιάξουμε λίγο το προόπ του. Δεν ξέρω, έχεις εσύ κάτι να διαβάσεις σχετικό? Ωραία. Για κάποιο λόγο δεν ήθελα να το διαβάσω. Δεν ήθελα. Καλά. Εντάξει. Πρέπει να πω ότι εγώ είμαι team Βάσια, είμαστε Μαρίνος και οι δύο. Δεν ξέρω, για μένα το βιβλίο είναι ο Μαρίνος για πολλούς λόγους. Μάλλον είναι φανεροί, τέλος πάντων οι λόγοι. Και το απόσπασμα που θα διαβάσω, που είναι από τα αγαπημένα μου, έχει να κάνει πιο πολύ με τη Βίκη, με την οποία ταυτίζομαι αρκετά. Αλλά είναι το σημείο που λέω, Μαρίνο, εσύ είσαι. Έρχομαι να σε βρω. Είχε περάσει πολλά μοναχικά βράδια στη ζωή της, χωρίς αυτό να την ενοχλήσει στο ελάχιστο. Ακολούθησε πάντα ένα καλοκουρδισμένο πρόγραμμα ώστε να επιτύχει τους στόχους της. Πανελλήνιες, σπουδές, εξετάσεις για το ΑΣΕΠ, διορισμός και όλα αυτά τα χρόνια αισθανόταν καλά με τον εαυτό της που ικανοποιούσε τις επιθυμίες. Που είχε και εκείνη και η οικογένειά της βέβαια. Μένει να βρεις ένα καλό παιδί να παντρευτείς, την είχε συμβουλέψει η μητέρα της την τελευταία φορά που είχε βρεθεί στο πατρικό της. Και φυσικά είχαν ακολουθήσει ένα σωρό ερωτήσεις σε σχέση με αυτό το θέμα, όπως αν υπήρχε κάποιος στη ζωή της. Η Βίκη δεν είχε πολλά να πει, αλλά κατά βάθος ήθελε σε αυτό το τομέα να κάνει το σωστό, αυτό για το οποίο προοριζόταν ο κάθε άνθρωπος τέλος πάντων. Ονειρευόταν να φτιάξει τη δική της οικογένεια κάθε μέρα. Αγαπούσε πολύ τα παιδιά και δεν ήταν μόνο επειδή ήταν κομμάτι του επαγγέλματός της. Ο Γιάννης είχε έρθει στη ζωή της στην κατάλληλη στιγμή, όταν ήταν έτοιμη να μπει σε μια τέτοια διαδικασία και μέχρι πριν από λίγες μέρες η Βίκη σκεφτόταν σοβαρά να προχωρήσει τη σχέση τους σε ένα άλλο επίπεδο. Αν όλα πήγαιναν καλά, θα του ζητούσε να τη συνοδεύσει στην Καλαμάτα τα Χριστούγεννα για να γνωρίσει τους γονείς της και την αδερφή της. Τώρα όμως έμοιαζαν όλα τόσο διαφορετικά και ακόμα περισσότερο αυτή τη νύχτα. Η ομορφιά του τοπίου, η ζεστασιά που απλωνόταν στην ατμόσφαιρα σε τούτο το ερωτικό νησί, την έκανε να αμφιβάλλει. Άφησε κατά μέρος τις σκέψεις της και έγραψε εκείνο το μήνυμα που τόση ώρα ανέβαλε. Έπεσε τον εαυτό της ότι έπρεπε να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα. Είμαι μόνη στο ξενοδοχείο. Θα ήθελες να έρθεις να μιλήσουμε? Τι άλλο θα μπορούσε να του γράψει? Πως ήθελε να τον ξαναδεί? Να τον προσκαλέσει να περάσουν μία ακόμα βραδιά γεμάτη σεξουαλική ένταση? Δεν της τέριαζε κάτι τέτοιο και δεν μπορούσε να το κάνει. Πέρασαν 3 περίπου λεπτά, 3 ολόκληρα λεπτά και ο ήχος του εισερχόμενου μηνύματος την εξέπληξε. Και ας περίμενε την απάντησή του.
μία και μοναδική λέξη που σήμαινε πάρα πολλά. Έρχομαι. Τώρα θα πιάσουμε την κυρία Στεφάνου. Εδώ την έχουμε δίπλα, να αρχίσουμε να ρωτάμε. Και εγώ ξέρεις τι θέλω να σε ρωτήσω. Πραγματικά να μου βγάλεις αυτό ακριβώς που αισθάνεσαι αυτή τη στιγμή. Πώς νιώθεις? Και είπα πριν, σας ευχαριστώ που είστε εδώ απόψε. Είμαι πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενη απόψε. Είναι μία από τις πιο ευτυχισμένες στιγμές της ζωής μου. Είναι το τρίτο βιβλίο που γίνεται παρουσίαση, είναι το τέταρτο βιβλίο μου κατά σειρά που εκδίδεται. Ξέρετε, οι παρουσιάσεις για μας τους συγγραφείς είναι μία γιορτή. Είναι ένα πάρτι. Το περιμένουμε με πάρα πολύ μεγάλη λαχτάρα και με πάρα πολύ μεγάλη χαρά, γιατί θέλουμε να μοιραστούμε με όλους εσάς όλα όσα βιώσαμε, όλα όσα νιώσαμε, για να γράψουμε ένα βιβλίο. Καταλαβαίνω ότι πολλές φορές σε κάποιους επεισόδους μπορεί να είναι λίγο βαρετή διαδικασία. Για μας όμως που έχουμε γράψει το βιβλίο, είναι πάρα πολύ σημαντική η συμμετοχή του κόσμου. Ακόμα και στην κουβέντα που προσπαθούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω όλους και θέλω να πω ότι ναι, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Δεν νομίζω ότι μπορώ με λόγια να περιγράψω το πόσο χαρούμενη. Θέλετε να μάθετε κάτι άλλο, κυρία Λεβεντάκη? Ναι, εγώ έχω να απορίες. Θα ήθελα να μοιραστείς μαζί μας και με αφορμή που είπες προηγουμένως για τον Μαρίνο και τη Βίκη, ότι τους είχε σαν υποστηρικτικούς ήρωες. Θέλω να μοιραστείς μαζί μας κωμικοτραγικές καταστάσεις που συνέβησαν κατά τη συγγραφή του βιβλίου. Γενικότερα, η ζωή μου είναι μια κωμικοτραγική κατάσταση. Γιατί δουλεύω, πρέπει να πάω στη δουλειά μου το πρωί, πρέπει να γυρίσω το μεσημέρι, να πάρω την κόρη μου, να την πάω στο σπίτι, να μαγειρέψω, να τη διαβάσω και κάπου μέσα σε όλα αυτά έχω στριμώξει τη συγγραφή. Οπότε γενικά είναι μια κωμικοτραγική κατάσταση και για μένα την ίδια. Όσον αφορά το βιβλίο αυτό, νομίζω ότι το πιο κωμικοτραγικό ήταν ότι εγώ η ίδια καθώς έγραφα, είτε γελούσα, είτε έκλαιγα. Γιατί έχει πραγματικά και κωμικά στοιχεία μέσα πάρα πολλά, δηλαδή γελάς. Υπάρχουν σημεία πραγματικά πάρα πολύ από τους διαλόγους, ειδικότερα σε σχέση με τη Δανάη, που γελάς. Υπάρχουν όμως και σημεία πάρα πολύ θλιβερά. Το πιο θλιβερό ήταν για μένα ένα σημείο του Έκτορα, πολύ δύσκολο. Και είναι και το ίδιο το βιβλίο, ένα βιβλίο, αν θα μπορούσα να το περιγράψω κωμικοτραγικό. Οπότε το πιο κωμικοτραγικό ήταν το ότι από εκεί που θα μπορούσα να γελάω μόνη μου, εκεί θα μπορούσα και να κλαίω. Και έχει συμβεί, έχουν συμβεί και τα δύο καθώς έγραφα το συγκεκριμένο βιβλίο. Εγώ να σου πω να μοιραστώ τώρα ένα προσωπική μας στιγμή. Περίπου πέρυσι, τέτοια εποχή, που έχουμε πάει για ένα καφέ και συζητάμε και μιλάμε για τη βόλτα, χωρίς να μιλάμε για τη βόλτα, να μιλάς για το βιβλίο σου και καταλάβαινες, χωρίς να πεις λόγια, χωρίς να έχεις λέξεις, πόση αγωνία έχεις για αυτό το βιβλίο, πόση αγάπη είχες και πόσο πολύ ταυτιζόσουν με αυτό. Ναι. Και θα ήθελα να σε ρωτήσω, αν σε όλη αυτή τη διαδρομή που γεννιέται μια σκέψη, που η σκέψη αρχίζει και προχωράει, που βλέπουν πρόσωπα, μπαίνει στο χαρτί, ξεκινάει, αν υπάρχει κάποιος άνθρωπος που τα μοιράζει όλα αυτά ή κάποιος άνθρωπος που τελειώνοντας όλη αυτή τη διαδικασία είναι ο πρώτος που θα τον εμπιστευτείς να το δώσεις για να κάτσει να το διαβάσει. Θέλεις να το πω, Λοιπόν, εκεί η κυρία με το καρό πριν που πετάχτηκε και είπε για το Μαρίνο. Το είπα πριν, είναι ο ιδανικός αναγνώστης. Η Βάσια είναι μία από τις καλύτερες μου φίλες. Είναι ο άνθρωπος που διαβάζει τα βιβλία μου, όχι τα βιβλία μου, διαβάζει κάθε κεφάλαιο που θα ολοκληρώσω με το που θα το ολοκληρώσω. Μόλις είμαι έτοιμη, δεν είναι καν δηλαδή όλο το βιβλίο έτοιμο, γιατί δεν μπορεί να περιμένει. Αποκλείεται να περιμένει να ολοκληρώσω ένα βιβλίο για να διαβάσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό ποτέ. Ναι. Λοιπόν, με το που θα ολοκληρώσω λοιπόν ένα κεφάλαιο, θα το διαβάσει. Είναι ο άνθρωπος που το μοιράζομαι όλο αυτό και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και πέρα από αυτό, θα πρέπει να σου πω ότι ναι, εκείνη τη συνάντηση τη θυμάμαι πάρα πολύ καλά και ήταν. Το βιβλίο αυτό το έχω αγαπήσει, επιτρέψτε μου να πω, περισσότερο από τα άλλα μου βιβλία. Το ξέρω ότι μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο όλο αυτό.
Ο βασικότερος λόγος είναι ότι διαδραματίζεται στη Σαντορίνη. Είναι ένας τόπος τον οποίο εγώ προσωπικά λατρεύω, με την κυριολεκτική έννοια της λέξης που χρησιμοποίησα. Όταν πριν, περίπου 14 χρόνια πριν, βρέθηκα εκεί για πρώτη φορά στη ζωή μου, νόμιζα ότι είχα βρεθεί σε έναν άλλο κόσμο. Όταν μπήκαμε στο πλοίο για να φύγουμε, να γυρίσουμε πίσω, έβαλα τα κλάματα. Ο άντρας μου ακόμα το θυμάται και του κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Ειλικρινά δεν ήθελα να φύγω για κανένα λόγο. Αν μου έλεγε κάποιος να πάω να ζήσω εκεί, θα πήγαινα. Θα πήγαινα να ζήσω μόνο στη Σαντορίνη. Όσο και αν ακούγεται αυτό περίεργο, το νιώθω δικό μου αυτό το μέρος και πιστεύω ότι γι' αυτό το βιβλίο ήταν τόσο εύκολο για μένα να γραφτεί, γιατί είναι δικό μου. Η Σαντορίνη έχει ένα κομμάτι της καρδιάς μου, βρίσκεται πάντα εκεί. Και γι' αυτό και οι χαρακτήρες αυτοί προκύψανε με τόσο μεγάλη ευκολία, βγήκαν από μέσα μου με έναν τρόπο που ούτε κι εγώ η ίδια δεν θα μπορούσα ποτέ. Το βιβλίο αυτό για μένα είναι σαν να γράφτηκε από μόνο του. Δεν έκανα τίποτα. Όσο και αν σας ακούγεται αυτό το πράγμα περίεργο παράξενο, δεν έκανα απολύτως τίποτα. Ερχόντουσαν όλα μόνα τους. Εγώ απλώς έγραφα. Αυτοί μου μιλούσαν και εγώ έγραφα. Εντάξει, δεν μπορεί να χειροκροτήσω. Κυρία Λεβεντάκη, να σας πω κάτι. Έχετε πάρα πολλές απορίες. Εδώ μεταξύ, μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος γράφει αστυνομικά μυθιστορήματα που ψάχνεις να βρεις τον δολοφόνο. Και τρέπομαι, αλλά 2 βιβλία της έχω διαβάσει, τον δολοφόνο δεν τον βρήκα. Δηλαδή, και γι' αυτό κάνει τόσες ερωτήσεις τώρα. Γιατί πρέπει να τα μαθαίνει όλα. Δαιμόνια, κυρία Λεβεντάκη, παρακαλώ και να με την κυρία Λεβεντάκη. Έχω ακόμα πολλές περισσότερες που δεν μπορώ να τις ρωτήσω τώρα, γιατί δεν γίνεται να αποκαλύψω πράγματα σε αναγνώσεις που δεν έχουν ξεκινήσει. Το ξέρω, ναι. Οπότε θα έχει και συνέχεια αυτό, και σε καφέ και σε τηλέφωνο μετά. Θα μου κατάλαβα. Ανάλυση. Εγώ το τελευταίο πράγμα που θα πω δεν θα είναι ερώτηση. Θα είναι μια ευχή μέσα στην καρδιά μου. Σε αγαπάω πάρα πολύ, σε εκτιμώ αφάνταστα σαν άνθρωπο και σαν συγγραφέα. Σου έχω πει πολλές φορές πόσο ξεχωριστή είναι για μένα η γραφή σου, πόσο ξεχωριστή είσαι σαν άνθρωπος και εύχομαι η Βόλτα να γίνει ο παράδεισός μας, ακριβώς όμως να θαυτιστεί. Και θα γίνει. Δεν ξέρω πραγματικά τι μπορεί να πει κανείς όταν συναντά ανθρώπους σαν την κυρία Λεβεντάκη, ομότεχνους, στο χώρο μας. Γιατί ξέρετε κακά τα ψέματα. Και ανταγωνισμός υπάρχει, υπάρχουν δυσκολίες. Λογικό είναι. Όταν κάνεις το ίδιο πράγμα με κάποιον άλλον, ακόμα και αν δεν το θέλεις, πολλές φορές τον ανταγωνίζεσαι. Η κυρία Λεβεντάκη είναι από τους ανθρώπους που από την πρώτη στιγμή που γνωριστήκαμε, χωρίς την πραγματικότητα να με ξέρει, με αγκάλιασε. Με αγάπησε. Τα αισθήματα είναι απολύτως αμοιβαία. Και θα πρέπει να σας πω ότι είναι εξαιρετική συγγραφέας, εξαιρετική. Έχει ένα λόγο λυρικό στα βιβλία της, τον οποίο εγώ θαυμάζω. Δεν νομίζω ότι μπορώ να γράψω έτσι, πραγματικά. Έχει ένα επίπεδο πολύ ψηλό για μένα και ελπίζω την επόμενη φορά να καταφέρω να βρω το δολοφόνο, δηλαδή θα σκάσω. Πάλι όχι, να σου πω. Και τόση ώρα με αγαπάει, λέει, να τον δολοφόνο, να μην τον βρω. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Άρτεμις Βελούδου από Κότου. Είναι η δεύτερη παρουσία στην οποία είναι μαζί μου η κυρία από Κότου. Ήταν και πέρυσι, στο προηγούμενο βιβλίο, στην Οήλια, στην τριλογία. Και θέλω να σας πω ότι είναι ένας άνθρωπος τον οποίο εκτιμώ πάρα πολύ. Είναι επίσης μια πάρα πολύ καλή συγγραφέας που έχει καταπιαστεί με ένα λίγο δύσκολο είδος, λογοτεχνία του φανταστικού. Γιατί εμείς οι Έλληνες δεν αγοράζουμε βιβλία με λογοτεχνία του φανταστικού που τα γράφουν Έλληνες. Δεν ξέρω γιατί, αναρωτιέμαι. Είναι εξαιρετικός άνθρωπος. Είναι αγαπημένη φίλη, την αγαπάω πάρα πολύ. Θαυμάζω από την πένα της, τη δουλειά της. Δεν υπάρχει λόγος για να λέμε, σήμερα χαιρόμαστε, έτσι. Σήμερα χαιρόμαστε.
Επίσης, ορίστε, δεν σε φέρω άλλο σε δύσκολη θέση. Τι θες να πεις? Λίγο εγώ, ναι. Ναι. Με τη Μαρία γνωριζόμαστε περίπου 2 χρόνια αισίως. Ναι. Θαυμάζω τη γραφή της απεριόριστα, τόσο στα κείμενα που γράφει, εκτός μυθιστορηματικής μορφής, όσο και στα βιβλία της. Έχω λατρέψει τα βιβλία της. Εκτός από το είδος, έχει πραγματικά μία πένα η οποία κάνει στην καρδιά μου. Κάνει την αναγνωστική μου παιδεία και εξελίσσεται κάθε φορά, αν είναι δυνατόν, ακόμα και περισσότερο. Και αυτό που είπε η κυρία Λεβεντάκη προηγουμένως για το ήθος της είναι αλήθεια. Δεν το λέω επειδή είναι παρούσα, ούτε για να ευλογήσουμε τα γένια της. Είναι μια πολύ συγκινησιακά φορτισμένη βραδιά, γιατί πραγματικά την ημέρα που μας ανακοίνωσε αυτό το νέο υπέροχο βήμα με τη βόλτα στο παράδεισο, είμαι πολύ παθιασμένος άνθρωπος και ήταν η αντίδρασή μου ιδιαίτερα συναισθηματική και περίμενα αυτή τη νύχτα πάρα πολύ καιρό. Ξέρω. Γιατί θέλω να σου ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου ό,τι καλύτερο. Καλό τάξη το να είναι και να ταξιδέψει και εμάς. Ευχαριστώ. Και συγγνώμη. Η κυρία Τζινιόλη άφησε το μικρόφωνο κάτω. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Τατιάνα Τζινιόλη, που είναι εδώ απόψε μαζί μου. Θα πρέπει να σας πω ότι έχει ένα εξαιρετικό site, το Arts and the City. Όποιος δεν το ξέρει, παρακαλώ πολύ να περάσει να ρίξει μια ματιά. Εξαιρετική δουλειά που αφορά βιβλία, κινηματογράφο, μουσική, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε που έχει να κάνει με την τέχνη, γιατί όλα είναι τέχνη, θα το βρείτε στο Arts and the City. Εξαιρετικό site, εξαιρετικός άνθρωπος. Γίναμε φίλες μέσα σε μια βραδιά. Ξεκινήσαμε για έναν καφέ. Δεν θυμάμαι πόσες ώρες κράτησε. Ξέχασα να πάω στο σπίτι μου. Αλλά είναι πραγματικά φοβερή. Φοβερή, την αγαπάω πάρα πολύ. Η κυρία Μαρία Μπακάρα. Διάβασα τα αποσπάσματα του βιβλίου. Με τη Μαρία γνωριζόμαστε λίγο καιρό παραπάνω. Ήταν επίσης πέρυσι στην Νοέλια και διάβασε αποσπάσματα του βιβλίου. Είναι μια σχέση η οποία κρατάει χρόνια πια. Έχουμε πολύ κοινές αγάπες με τη Μαρία, θέατρο, το βασικότερο και άλλα πολλά. Εξαιρετική κυρία, εξαιρετική παρουσία, αγαπημένοι φίλοι και θέλω να πω ότι όλη η παρέα έχει απερίγραπτο ήθος. Όλοι. Εγώ θέλω να πω κάτι. Θέλω να το πω καιρό. Δεν ήξερα αν έπρεπε να το γράψω σε κάποια από τα κείμενα που γράφουμε για να πούμε την άποψή μας για βιβλία, σε μια συζήτηση. Τη Μαρία από κοντά την ξέρω περίπου 4 χρόνια, αλλά την ξέρω λίγο παραπάνω, πολύ πριν βγάλει το πρώτο της βιβλίο. Της το έχω πει πολλές φορές, αλλά θέλω να το πω και δημόσια. Ένα από τα δυσκολότερα καλοκαίρια της ζωής μου, από ψυχολογικής απόψεως, η πένα της Μαρίας και οι ιστορίες που δημοσιεύεται τότε στο ίντερνετ ήταν μια όαση για μένα. Είμαι σίγουρη ότι οι αναγνώστες και μάλιστα οι φανατικοί καταλαβαίνουν πόσο σημαντικό είναι να βρίσκεις μια πένα, έναν άνθρωπο που μπορεί να δημιουργήσει ήρωες και κόσμους στους οποίους μπορείς να βρεις ένα καταφύγιο και να χαλινέψεις, έστω και για λίγο, και μετά να κλείνεις τα μάτια και να ονειρεύεσαι αυτόν τον κόσμο, να γίνεσαι κι εσύ κομμάτι τους. Είχα πολύ άγχος για σήμερα, ελπίζω να μην την απογοήτευσα, αλλά στην πραγματικότητα, επειδή το βιβλίο είναι τόσο καλό και να την απογοήτευσα δεν πειράζει, το βιβλίο είναι πάρα πολύ καλό, οπότε δεν έχει σημασία. Δεν με απογοήτευσε καμιά σας. Βλέπω ότι είσαστε όλες πάρα πολύ συγκεκριμένες. Εγώ προσπαθώ όσο το δυνατόν, γιατί να το κοντρολάρω, για ευνόητους λόγους. Λοιπόν, αλλά ναι, δεν με βοηθάτε. Σε κάποια φάση δυσκολεύτηκα λιγάκι, αλλά εντάξει, το πέρασα τώρα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ τους 4 για όλα, για πάνω απ' όλα όμως για τη φιλία σας. Και το βιβλίο αυτό, πρωτίστως, θα πρέπει να σας πω πέρα από όλα τα άλλα, για τα οποία μιλάνε για τη φιλία. Οι λόγοι που με εμπνεύσανε να γράψω λοιπόν αυτό το βιβλίο, πέρα από τον έρωτα, πέρα από κάποια άλλα κοινωνικά θέματα τα οποία θίγονται, είναι η φιλία. Είμαι πραγματικά πολύ τυχερός άνθρωπος, γιατί έχω αληθινούς φίλους στη ζωή μου, που μου το αποδεικνύουν καθημερινά.
Θέλω σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω τον εκδοτικό οργανισμό Λιβάνι. Πρώτα-πρώτα για την υπέροχη βραδιά και για το Πόλης φυσικά, Βασίλη δεν σε ξέχασα, που μας φιλοξενεί εδώ. Επιτρέψτε μου μόνο να μοιραστώ αυτό, να σας πω ότι ο εκδοτικός οργανισμός Λιβάνι ήταν για μένα ένα πάρα πολύ μεγάλο όνειρο στην κυριολεξία, το οποίο πραγματοποιήθηκε την ημέρα που μου ανακοινώσανε ότι αυτό το βιβλίο έγινε δεκτό στον εκδοτικό οργανισμό Λιβάνι και ότι θα εκδοθεί από αυτό τον εκδοτικό οίκο, τον οποίο πραγματικά εγώ θαυμάζω και για τις εκδόσεις του όλα αυτά τα χρόνια και σαν αναγνώστρια αλλά και σαν συγγραφέας. Δεν μπορώ να σας περιγράψω με λόγια τι συνέβη εκείνη την ημέρα. Έκλαιγα από την ώρα που μου το ανακοινώσανε μέχρι το βράδυ. Από τη χαρά μου και από τη συγκίνησή μου. Νιώθω επίσης πολύ τυχερή που βρέθηκα σε αυτόν τον εκδοτικό οίκο. Με έχουν καλοδεχτεί, με έχουν αγκαλιάσει, μου συμπεριφέρονται με έναν άκρως επαγγελματικό τρόπο και με απόλυτο σεβασμό και θέλω να τους ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για αυτή την ευκαιρία που μου δώσετε αυτό το βιβλίο. Ευχαριστώ. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους ομότεχνους που βρίσκονται εδώ απόψε μαζί μας, εκτός από το πάνελ. Ήταν κάπου εδώ η κυρία Ευρυδίκη Αμανατίδου. Και η κυρία Άντζελα Πίγλιγκερ. Με τίμησαν με την παρουσία τους και θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Δεν πιστεύω να είναι κάποιος άλλος ομότεχνος ανάμεσά μας απόψε και να μην τον έχω αναφέρει. Εάν δεν το θυμάμαι ή δεν τον είδα, ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Νομίζω όμως ότι είναι μόνο η κυρία Ευρυδίκη Αμανατίδου και η κυρία Πίγλιγκερ. Δεν νομίζω να έχω ξεχάσει κάποιον. Αν είναι κάποιος. Ήταν και η κυρία, ζητώ συγγνώμη, ήταν και η κυρία Σύση Θεοφανοπούλου. Απλά έπρεπε να φύγει νωρίς και γι' αυτό λοιπόν ξέχασα. Θα ήθελα επίσης φυσικά να ευχαριστήσω την οικογένειά μου για τη στήριξη για όλη. Ναι. Τα αδέρφια μου και τον άντρα μου, την κόρη μου. Ο άντρας μου απομακρύνθηκε απόψε. Ο αδερφός μου είναι εδώ. Ο άντρας μου είναι μακριά, έχει κρυφτεί, να μην φαίνεται. Να σηκωθεί όρθιος. Μπα, δεν νομίζω, θα στην κάνει τη χαρά εκεί. Θέλω να ευχαριστήσω τον άντρα μου. Θέλω να τον ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα που με πήγε στον Παράδεισο. Γιατί αν δεν ήταν εκείνος, μπορεί. Μου το είπε μια φορά, μου λέει: ξέρεις κάτι, άμα δεν είχες γνωρίσει εμένα, δεν θα είχες πάει ποτέ στη Σαντορίνη. Του λέω: κάνεις πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Εγώ σίγουρα θα είχα πάει στη Σαντορίνη, γιατί ήταν μοιραίο να βρεθώ εκεί και πραγματικά το πιστεύω. Όπως προφανώς θα μοιραίο να γνωρίσω και σένα, που είσαι από τη Σαντορίνη και ας μην λένε και πάντα τόσο καλά λόγια για τους Σαντορινιούς. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω με απόλυτη βεβαιότητα και ίσως έχετε την ευκαιρία να το ανακαλύψετε και εσείς οι ίδιοι, δεν το ξέρετε μέχρι στιγμής, ότι έχουν εξαιρετικά κρασιά. Σαν το wine. Γι' αυτό και ο Μαρίνος είναι εινοποιός, καταλαβαίνετε. Είναι τυχαίο, τίποτα. Λοιπόν, έχω εδώ και σημειώσεις, καταλαβαίνετε, γιατί και εγώ η δεκομήρα τι να κάνω, δεν πάτε θυμάμαι όλα και όλους. Θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τη φίλη μου Βάσια Σκιτζή. Γιατί εκτός από το ότι είναι πάρα πολύ καλή μου φίλη, εκτός από ότι είναι ο άνθρωπος που διαβάζει πρώτος τα κείμενά μου, είναι και ο άνθρωπος που με ενέπνευσε για να γράψω ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα σε αυτό το βιβλίο. Το βιβλίο αυτό έχει αφιερωθεί στον άντρα μου λοιπόν που με πήγε στη Σαντορίνη, στον Παράδεισο και στη Βάσχη. Τη φίλη μου την Δήμητρα Παπά. Τη φίλη μου την Ελένη την Ανδρεάδου που δεν είναι απόψε εδώ γιατί έγινε μάμα πρόσφατα. Και έχει πια υποχρεώσεις οι οποίες δεν τις επέτρεψαν απόψε εδώ μαζί μας. Τη φίλη Βάσο Μανολούλη, η οποία επίσης είναι αναγνώστρια που με έχει στηρίξει πάρα πολύ διαβάζοντας τα κείμενά μου πριν εκδοθούν. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ, ολόψυχα, μέσα από την καρδιά μου, δύο ανθρώπους, τους οποίους χρειάστηκα και με βοηθήσανε, μου δώσανε πληροφορίες για να γράψω για δύο χαρακτήρες που υπάρχουν στο βιβλίο. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Θέλω να ευχαριστήσω τη φίλη Κέλλη,
που μου μίλησε, μοιράστηκε την προσωπική της εμπειρία, και το φίλο Γιάννη. Δυστυχώς δεν είναι κανείς από τους δύο απόψε μας εδώ, ήταν αδύνατο. Ο ένας βρίσκεται σε ένα νησί, σε ένα νησί της χώρας, δεν θα πούμε πού, και η άλλη κοπέλα ήταν ανέφικτη, τώρα βρίσκεται εδώ. Αλλά τους ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί όταν χρειάστηκα τη βοήθειά τους, πήρα τις σημειώσεις μου, κάθισαν μαζί μου, μου αφιέρωσαν πάρα πολύ χρόνο και έριξαν φως σε πράγματα τα οποία εγώ δεν τα γνώριζα η ίδια με λεπτομέρειες, ώστε να μπορέσω να γράψω το βιβλίο. Η προσωπική εμπειρία, ξέρετε, ενός ανθρώπου που έχει βιώσει μια κατάσταση είναι ο καλύτερος τρόπος για να μπορέσει να αποδώσεις όσο το δυνατόν πιο άρτια ένα χαρακτήρα. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω την κυρία Έφη Διαματάρη. Από τους ανθρώπους που με έχει στηρίξει όσο κανείς, θα έλεγα, πάρα πολύ, χωρίς να υπάρχει κάποιος λόγος, δεν ξέρω. Με αγάπησε, με είδε και με αγάπησε. Το είπε Στεφάνος αγαπώ. Έτσι, χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Λοιπόν, και έχει ετοιμάσει εδώ μια μικρή γιορτή, εντός εισαγωγικών, με δώρα, που έχετε όλη την ευκαιρία έτσι, να πείτε σε μια κλήρωση που θα κάνουμε τώρα σε λίγο. Και για το τέλος, θα ήθελα να πω ότι στο βιβλίο αυτό υπάρχουν περίπου γύρω στα 20 με 30 μουσικά κομμάτια. Θα το ανακαλύψετε αν θα πάρετε το βιβλίο. Και 32, ορίστε, ο ιδανικός αναγνώστης ξέρει πώς είναι. Εγώ ναι. Λοιπόν, 32 είπα λίγα. Που με βοήθησαν και με ενέπνευσαν ώστε να γράψω ακόμα καλύτερα, να αποδώσω το βιβλίο και τους χαρακτήρες του. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Όλα, όσον αφορά το συγκεκριμένο βιβλίο, είναι δεμένα μεταξύ τους με τέτοιο τρόπο, δημιουργηθήκανε ακόμα και τα τραγούδια. Ήρθανε και κουμπώσανε πραγματικά στα κατάλληλα σημεία και ολοκληρώσανε το βιβλίο, τους ήρωες, τις καταστάσεις, τις σκηνές απάνω. Αυτά είχα εγώ να πω. Θέλω τώρα, εάν υπάρχει κάποιος που θα ήθελε ίσως να κάνει κάποια άλλη ερώτηση, εκτός από το Μαρίνο, δεν απαντάω σε άλλες ερωτήσεις, έδωσα την ευκαιρία και δεν έγινε ούτε μία. Εγώ θα σε ρωτήσω. Ναι. Πες μας τι ετοιμάζεις στο επόμενο βήμα σου, το οποίο ξέρουμε ότι θα είναι αξιόλογο, έτσι, είναι δεδομένο πλέον. Καταρχάς θα πρέπει να σας πω, δυστυχώς για μένα, μετά τη βόλτα στον Παράδεισο, δεν αξιώθηκα μέχρι στιγμής να ολοκληρώσω άλλο βιβλίο. Ο χρόνος που πέρασε ήταν πάρα πολύ δύσκολος για μένα και αυτή η ένταση σε έναν βαθμό συνεχίζεται. Γιατί η Λίλα πάει δημοτικό σχολείο. Λοιπόν, και έτσι έχω ζοριστεί πάρα πολύ. Στο μυαλό μου δημιουργήθηκαν, σχηματίστηκαν δύο ιδέες, δύο βιβλία. Θα ασχοληθώ, πιστεύω, με το ένα από τα δύο περισσότερο τη χρονιά που θα μας έρθει, αν και έχω έτσι, θέλω να πιστεύω, ότι θα τα γράψω και τα δύο, όσο το δυνατόν πιο σύντομα, εάν με αφήσουν τέλος πάντων οι καταστάσεις. Πάντως, ναι, σκοπεύω να ασχοληθώ ακόμα πιο εντατικά με το ένα από τα δύο. Είναι διαφορετικό. Δεν έχει καμία σχέση με τη βόλτα. Ένα βιβλίο το οποίο έχει περισσότερο φαντασία, μεταφυσικό στοιχείο έχει. Έχει μεταφυσικό στοιχείο. Έχει έτσι, θα το έλεγα ότι είναι μια αναμέτρηση μεταξύ ζωής και θανάτου για τις σχέσεις των ανθρώπων που δοκιμάζονται, για τα όρια τους, για το πόσο πραγματικά είναι σε θέση να αποδεχτούν τη ζωή έτσι όπως είναι, το πόσο έτοιμοι είναι να την αλλάξουν όταν αυτή δεν είναι έτσι όπως θα ήθελαν να είναι, το πόσο έτοιμοι είναι να δεχτούν τις αλλαγές αυτές, το πόσο μπορούν πραγματικά να παλέψουν για να κατακτήσουν τα όνειρά τους ή ίσως και να μην είναι και έτοιμοι και γι' αυτό να οδηγούνται σε τάσεις αυτοκαταστροφής. Είπα ήδη πάρα πολλά, δεν σκοπεύω να πω περισσότερο. Τα υπόλοιπα θέλω να ελπίζω ότι ίσως σε ένα χρόνο από τώρα, μπορεί να ένα χρόνο, ενάμιση, να έχουμε καινούργια έκδοση, ελπίζω. Σε αγχώνει αυτό ότι πρέπει να δώσεις σε ένα χρόνο, ενάμιση και άλλο βιβλίο? Να σε οδηγήσει, να γράψεις? Η έμπνευσή μου δεν έχει κανένα θέμα. Από θέμα έμπνευσης είναι μια χαρά. Δεν έχω χρόνο. Έμπνευση έχω, δεν έχω χρόνο. Δεν σε αγχώνει όμως, να πεις σε ένα χρόνο πρέπει να δώσω βιβλίο? Δεν αγχώνει, αλλά αναγκαστικά θα πρέπει σιγά σιγά να δω σε ένα αριθμό και σε μια διαδικασία, γιατί διαφορετικά δεν θα γίνει τίποτα.
Πιστεύεις, δηλαδή ότι σε ένα χρόνο θα έχουμε πάλι βιβλίο, έτσι. Σε 1 με 1,5 χρόνο. Είπα, σε 1 με 1,5 χρόνο. Βάζω και 6 μήνες, έτσι. Να δώσω κι εγώ στον εαυτό μου ένα περιθώριο. Ναι, θα μετράει αντίστροφα. Το έχω πει κι άλλη φορά. Αυτό το οποίο εσείς κάνετε μια μέρα να το διαβάσετε, ήρθε η κυρία Μανατίδου πριν και μου λέει: παιδί μου, σε μια μέρα το διάβασα το βιβλίο. Εγώ, και αυτό το γράψα γρήγορα. Κάνα 3 μήνες για να το γράψω. Αυτό το οποίο δεν το διαβάζει σε μια μέρα, θα το καταλάβει, το διαβάζει αργά. Α, δεν θέλω τη Μαρία να μην έγραφες καλά. Μια σελίδα την ημέρα, αν θα διαβάζει, είναι 460 σελίδες. Σε ένα χρόνο και κάτι θα το τελειώσει. Μέχρι τότε θα έχω γράψει το επόμενο. Καλά, θα τη δούνε και τα παιδιά. Θα την ακούσετε για τα καλά σε λίγο, πώς θέλεις να διαβάσετε. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο. Όμως πρότεινα μια λύση στο πρόβλημα. Δεν παλεύεσαι με τίποτα. Και η μία μέρα πολύ είναι. Ξενύχτη μέχρι το πρωί. Τι ξενύχτη? Τι θες? Αν νόμιζα ότι θες να κάτσω να ξενυχτήσω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οι αναγνώστες λέω. Οι αναγνώστες. Ξενυχτάμε για να σε τελειώσουμε. Εντάξει. Θα ήθελε ίσως κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι? Δεν θα ρωτήσω για το Μαρίνο, αλήθεια. Πώς είναι δυνατόν αυτό? Πώς έγινε? Αυτά κατηδίαν. Κατηδίαν, όχι, θα πέσει τέτοιο μετά. Ήθελα να σε ρωτήσω αν σκοπεύεις στο μέλλον να επισκεφθείς συγγραφικά τη Σαντορίνη. Είτε με αυτούς τους χαρακτήρες, είτε με κάτι άλλο. Για να είμαι απολύτως ειλικρινής, δεν ξέρω. Κοίτα να δεις. Επειδή την έχουμε κάνει λίγο πολύ αυτή την κουβέντα μεταξύ μας, μην λέμε ψέματα, τώρα να κρυβόμαστε και παίζουμε θέατρο. Δεν μ' αρέσει να γίνονται ιστορίες, να παρατραβάνε, να ξεχυλώνουν και να γίνονται τόλμη και γοητεία. Θεωρώ ότι αυτοί οι χαρακτήρες, ό,τι είχαν να πούνε, σε έναν βαθμό το έχουν πει. Κάνανε τον κύκλο τους, ολοκληρώσανε μια πορεία, ολοκληρώσανε μια πορεία τέλος πάντων. Το να ξαναπάς και να λες τα ίδια και να τους βάζεις να περνάνε κι άλλα δεινά, αρχίζει να τους κάνει να χάνουν λιγάκι να ευτελίζονται, να χάνουν την υπόστασή τους. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το θέλω, για κανένα λόγο. Τώρα βέβαια, ίσως όμως, επειδή υπάρχουν και οι δευτερεύοντες χαρακτήρες, θα μπορούσε να πατήσει κάποιος πάνω σε αυτούς και να τους κάνει πρωτεύοντες και να προσθέσει και άλλους καινούριους. Δεν το αποκλείω, γιατί ποτέ δεν αποκλείω τίποτα και το ξέρεις πάρα πολύ καλά αυτό. Δεν το αποκλείω. Όσον αφορά τη Σαντορίνη, ναι, ίσως θα μπορούσα και θα προτιμούσα να γράψω ένα τελείως καινούριο και άλλο βιβλίο, που αυτοί οι χαρακτήρες θα μπορούσαν να κάνουν ένα guest και να διαδραματίζεται πάλι στη Σαντορίνη. Αν το ήθελε ο κόσμος, ίσως και ο εκδοτικός οίκος, μπορώ να το σκεφτόμουν. Σοβαρά. Ελπίζω να σας κάλυψε. Ωραία. Θα ήθελε κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι? Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Κυρία Κατσιούλη. Και παραπάνω. Για τα βάσια, για τις βασικές. Η ιστορία τα μάτια των γυναικών. Ναι. Αυτό που θα χαρακτηρίζει ως γυναική οπτικία θεωρώ πιστεύει. Εγώ ξέρω, μπορεί να διαβαστεί από όλους. Κοίτα να δεις. Εγώ θα πω την αλήθεια. Είναι γυναικείο το βιβλίο. Κατά κύριο λόγο είναι γυναικείο. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο που ο άντρας μου λέει ωραίο βιβλίο έγραψες, αλλά βρε αγάπη, είναι ένα βιβλίο για γυναίκες. Θα το πει, λέει τι θα σου πω, ψέματα δεν θα κρυφτώ. Όμως αυτό δεν με στεναχωρεί καθόλου. Θα έλεγα ότι το ακριβώς αντίθετο. Δεν αρνήθηκα ποτέ ότι γράφω βιβλία για γυναίκες και ότι μου αρέσει να γράφω βιβλία για γυναίκες. Είμαι γυναίκα, μου αρέσει να απευθύνω περισσότερο σε γυναίκες. Δεν θα με στεναχωρούσε βέβαια να αρέσει και σε άντρες, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο. Η κυρία Λεβεντάκη, για παράδειγμα, μπορεί να το καταφέρει καλύτερα από μένα, γιατί θα ψάχνουν να βρουν τον δολοφόνο και δεν θα μπορούν. Κατάλαβες τι γίνεται? Ενώ εγώ σου λέει τώρα, ας πούμε, ο αδερφός μου, τι να διαβάσω, ρε παιδάκι μου, η μία πήγε εκεί, χώρισε, η άλλη αυτό, έπλεξε. Τι να διαβάσω, κατάλαβες? Ενώ άμα έχει το δολοφόνο στη μέση και ψάχνεις να το βρεις, αφού έχω αρχίσει να το σκέφτομαι πολύ σοβαρά, σκέφτομαι να γράψω λοιπόν κι εγώ ένα αστυνομικό βιβλίο και θα πάω εκεί να πάρω συμβουλές. Να δω, θα καταφέρω να πιάσω και τους άντρες. Η κυρία Μπακάρα διαφωνεί. Για πες μας γιατί διαφωνείς. Είναι έμφυλη ανισότητα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Ναι. Θα σου πω. Έχω γράψει από πλευρά του άντρα.
θέλω να πιστεύω ότι ήταν επιτυχημένο το εγχείρημα. Απλά το κακό, εντός αγωγικών κακό, είναι ότι έχει ερωτική ιστορία. Και αυτομάτως ο άντρας δεν τη θέλει την ερωτική ιστορία, τη βαριέται. Σου λέει τώρα αγάπες και λουλούδια. Όσο συναισθηματικός κι αν είναι ένας άντρας, πιστεύω ότι βαριέται να διαβάζει τις αγάπες και τα λουλούδια. Κακά τα ψέματα. Κατάλαβες. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις όμως. Ποτέ δεν ξέρεις. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Δεν βλέπω κάτι άλλο. Λοιπόν, κυρία Εύη Διαματάρη. Λοιπόν, θα σας σηκώσουμε στον πίνακα, να λύσετε μια άσκηση. Όχι, μαθηματικά δεν υπάρχει. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Εύη Διαματάρη. Ναι, δεν γνωρίζετε. Ίσως από ιστορία δεν γνωρίζετε. Είμαι και White Tiger. Συνήθως δεν εμφανίζομαι, πολύ σπάνια. Να ευχηθώ στην Μαρία καλή επιτυχία, να είναι καλοτάξιδο. Ήμουνα ευτυχώς από τις πρώτες που το διάβασαν, οπότε έχει κοπάσει λίγο αυτό το «Wow, τι έζησα». Δεν θα σας κουράσω, το μόνο που θα πω είναι «Πάρτε το, αξίζει». Υπογραφή του πατουσάκι, ξέρετε. Θέλω να έρθει το ξωτικούλι μου να κάνουμε την κλήρωση. Λίλα, έτσι και πέρσι, έτσι και φέτος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρία, για άλλη μια χρονιά που είμαστε μαζί εδώ. Θα τραβήξουμε κλήρους, θα παίρνω ένα δώρο πρώτα στα χέρια μου, θα τραβάμε το χαρτάκι και θα δίνουμε το δωράκι μας. Να ξεκινήσουμε με τα βιβλία πρώτα. Τα βιβλία. Αχ, αυτά τα βιβλία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Θέλω να τραβήξει, θα βάζει το χεράκι σου μέσα και να τραβήξει ένα κλήρο. Το πάνω. Δεν πειράζει, είναι ανάποδα. Είναι ανάποδα. Είναι το νούμερο 9. Ποιος έχει το νούμερο 9? Είναι το 9. Είναι το 9. Το 9 εσύ. Λίλα μου, βάλε το λαχνό μέσα στο βιβλίο. Ωραία, να μην το ξαναμπερδέψουμε. Θα το δώσω στο... Πώς θα το δώσω? Ο κύριος Γιάννης, ο οποίος θα γιορτάζει και σε λίγες μέρες. Καλές γιορτές και πάντα τυχερός να είστε και τα θερμά μου συγχαρητήρια για την κόρη σας. Το νούμερο 60. Θα το πάσετε στην Ειρήνη. Μπράβο. Ειρήνη, καλές γιορτές. Πάντα τυχερή να είσαι και ό,τι καλύτερο. Έλα, να πάμε και για το επόμενο. Θα κληρώσουμε το πλασίριο. Πάρουμε ένα σακουλάκι. Όχι, να πω, δεν το είχες. Είναι το νούμερο 6. Το νούμερο 6. Το νούμερο 6 ποιος το έχει? Δώστα, Λίλα μου. Ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές, πάντα τυχεροί. Να το δείξουμε άλλο ένα, να πάμε και να το κάνουμε. Ένα θα τραβήξεις. Διάλεξε όποιο χαρτάκι θέλεις εσύ. Ποιος αρέσει καλύτερα. Είναι ένα ή είναι κολλημένα πολλά, για δες τα. Είναι 2. Όποιο θέλεις εσύ. Το νούμερο 48. Το 48, εσύ. Πάντα τυχεροί να είσαι. Ανακάτεψέ τα, να είμαστε δίκαιοι. Αν δεν ανακάτεψες εγώ όσο μπορείς, αλλά το χεράκι σου μέσα και πάρα πολύ. Περίμενε. Έτσι για να έχουμε τη δυνατότητα κι άλλη. Έτσι, ό,τι θέλεις κι άλλη εσύ. Είναι ένα γιατί όπως το έκοψα εγώ, ωραία. Όποιο θέλεις εσύ. Το νου είναι ανάποδα. Α, το νούμερο 69, οπότε και έτσι. Το νούμερο 69. 69. Για να το αφήσουμε εδώ, λέει να προχωράμε με την κλήρωση. Εδώ. Έλα, Λίλα, πάρε άλλο ένα. Πάρε άλλο ένα. Ήρθε το 69. Ναι, το έχουμε αφήσει στην άκρη. Πάντα τυχεροί να είστε, καλές γιορτές. Ποιο είναι, αγάπη μου? Το 21. Το 21. Lucky 21. Η κυρία Παναγιώτου, η λατρεμένη. Άμα αρχίσουμε να μιλάμε για τις λατρείες, δεν θα
τελειώσουμε απόψε. Αυτό θα το κρατήσετε για νυχτή. Θα το πούμε μετά. Βεβαίως, όπως το θέλετε, στη διάθεσή σας. Έλα αγάπη μου, πάμε και για τα άλλο. Ανακάτεψε. Είναι το ξωτικούλι μου, ο βοηθός μου. Και πέρσι και φέτος είναι αστέρι. Εντάξει, Λίλα, λέω διαλέξεις ένα γιατί θα το ξημερώσουμε. Όποιο θέλεις. Αυτό άστο, είναι κενό. Αυτό και το μακεμαζονάκι. Ποιος αρέσει. Το νούμερο 35. Το 35. Καλές γιορτές σας εύχομαι. Πάντα τυχερός να είστε. Και εδώ στο λάπη μου, στον Κύριο. Ωραία. Τι έχουμε. Α, έχουμε και το κεράκι μας. Θα δώσουμε και το κεράκι. Διάλεξε ένα νούμερο. Σ' αρέσει, Λίλα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Το νούμερο 49 που κάτι μου λέει ότι κάποιος είχε θέμα. Με τους λαχνούς που κάναμε προηγουμένως πλάκα. Είδες που είσαι τυχερή. Δεν κατάλαβες. Πάντα τυχερή να είσαι. Πάει αυτό. Μπράβο, Βαγγέλιο. Πάμε και για τις μπαλίτσες τώρα. Είναι φρέσκα, παιδιά. Την επόμενη φορά θα ξανασχολιάσω. Είναι φρέσκα, τα άλλα μου σπάσανε δυστυχώς. Δεν ήθελα να αγχώσω τη Μαρία. Είχαμε φτιάξει άλλα πράγματα. Το ξενύχτησα εδώ και 2 μέρες, αλλά χαλάει. Λίλα, ένα χαρτάκι που θέλεις. Ποιο Γιώργο κοιτάζει. Το ξάδερφο. Το ξάδερφό της, Γιώργο, θα τα πείτε μετά τώρα, δεν ζώμαστε. Το νούμερο 43. Εσύ. Η αγαπημένη μου γραμματέας. Πανατζούκλη είναι, δεν είναι γραμματέας μου. Απλά είναι, όχι δεν είναι στημένο, απλά είναι πολύ ξεχωριστός άνθρωπος, με βοηθάει πάντα. Θα τον καθιερώσουμε να μου ζητήσεις μισθό, δεν δίνω. Τους ξέρεις όλους ονομαστικά Τα όμως. Α, δεν θέλω, όλοι σας ξέρω, όλοι φίλοι είμαστε. Θα ανέβαινα εγώ το πάνω μου, δεν ήμασταν φίλοι. Λίλα, βάλει το χεράκι μέσα και ανακάτε όσο θες. Ένα αγάπη. Μακάρι να μπορούσαμε να δώσουμε για όλους. Το νούμερο 27. Το νούμερο 27. Καλές γιορτές. Είμαστε εδώ το μπρούσκο. Εντελώς Mon Dieu. Για έλα αγάπη μου, τράβηξε κι άλλο. Για να δούμε. Ένα νούμεράκι, ποιο θέλεις. Το νούμερο 58. Η Καταρίνα. εντάξει, πάει και Κοίτα, δεύτερο ρε παιδιά, είμαι φίλη με όλους σας. Όποιος και να πάρει το χέρο. Δεν στείνω εγώ ποτέ, το ξέρετε. Το νούμερο 55. Το νούμερο 55. Ραφαέλα. Μπράβο Ραφαέλα, πάντα τυχερή αγάπη. Τι να πω για αυτό το πλάσμα, είναι αστέρι. Εάν κερδίσει και ο μέλος το κρασί, θα το μετσακίσει. Το λέω, το ξέρετε. Το νούμερο 5. Να, το νούμερο 5, έλα, ο ξαδερφός σου είναι. Μην μου πείτε πάλι στην Ελλάδα. Όχι αγάπη μου, ένα στολιδάκι θα πάρει. Για πάμε, για τράβησε κι άλλο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τρέψει τη δουλειά μου και χαίρομαι πάρα πολύ. Το νούμερο 67. Το 67. Α, η κοπέλα κάτι. Και καλά δεν την Θα ξέρεις. πας από εδώ στην αρχή. Και καλά δεν την Δυστυχώς δεν ξέρεις. ξέρω τι γνώρισε σήμερα. Συστηθήκαμε, αλλά το Alzheimer, παιδιά, συγγνώμη, δεν θυμάμαι το όνομα. Εσύ να με θυμάσαι, αγάπη. Καλές γιορτές. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτό το όνομα σου? Παναγιώτα. Η Παναγιώτα μας. Καλές γιορτές, Παναγιώτα. Επίσης, Πάντα τυχερή να είσαι. Τι έχουμε? Κι άλλο σε λίγο κοιτάκι εδώ. Τράβηξε το λαχνό. Το τετράκι είναι δικό μου, δεν παίρνει κανένα, σας έχω τσακίσει στο μέλλον. Λοιπόν, το νούμερο 7. Το νούμερο 7.
εκεί που δεν μας ξέρουν, μην γίνουμε τελείως ρόμπο. Για τις πάρουν να κάνει ανάρτηση. Σε χωρίς τους δομές. Άσε, δεν έχουμε ανάγκη. Είναι κολλημένα. Το νούμερο 57. Το νούμερο 57. Να το πάρει. Νούμερο 57 το έχει κανείς ή το κόψα έτσι? Δεν το έχει δώσει, δεν το έχει δώσει. Δεν ξέρω. Έλεος δηλαδή, παιδιά. Να πω ότι δεν ακούγομαι. Πάει στο καλό. Τι είσαι με τον καλό σου πίσω? Είναι με τον καλό μου. Γεια σου Καλέτης. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές με υγεία. Το δωράκι σου. Πάντα τυχερή να είσαι. Πάρε και το άλλο. Πετάξτε το, μην μπερδευόμαστε. Τι άλλο, έχουμε κι άλλο? Το δεντράκι, όχι, ξεχάστε το. Είμαι συναισθηματικά δεμένη μαζί του, το έχω από νιώπα. Εγώ το μπάνισα τελείως. Λυπάμαι πάρα πολύ να σας το δίνω, αυτό δεν γίνεται. Εφή, το δέντρο στον Γιώργο. Το δεύτερο καμάρι μου, να έχει τραβήξει αυτός ο άνθρωπος. Το νούμερο 17. Το νούμερο 17. Τσάκι, είσαι αστέρι, ναι. Όλοι τα παρίζουν. Πάντα τυχερή. Καλές γιορτές. Όχι, δεν το δεχόμαστε. Δεν πιστεύω τίποτα. Δεσμεύομαι. Μην ορθολογείτε. Δεσμεύομαι 3 του μηνός να έρθετε να κόψουμε την πίτα, να κάνουμε τους αματάρες μας που τους ξέρουμε και θα πάρετε όλοι φεύγοντας κάτι. Όλοι φεύγοντας. Ήδη έχω από τον Νοέμβριο που παιδεύομαι με αυτά. Πού πας Τζούνι? Και άμα κερδίσει. Α, το επιτρέπω. Για την Κιάρο. Ναι, εντάξει για την Κιάρο. Λοιπόν, εγώ ξεκινάω με τον κρασί Τζούνι, άμα το κερδίσεις το φταίω εγώ. Έτσι και το κερδίσεις παιδιά τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι μισάντο. Εδώ πραγματικά θέλω να το κερδίσει κάποιο από τους φίλους μου για να το πιούμε. Έλα το Εδώ είναι αγάπη μου. Το νούμερο 40. Πραγματικά χαίρομαι γιατί κάνεις πάρα πολύ καλή δουλειά και τρέχει συνέχεια. Θα το δώσω εγώ αυτό γιατί είναι λίγο βαρύ. Χειροκρότημα για το κορίτσι μας, παιδιά. Καλές γιορτές σου εύχομαι. Και να με βγάλεις δίπλα και θεά, έτσι. Καλά, Ξανθία μου να βγάλεις και από την ομάδα, καλή μου. Τι έχουμε κι άλλο? Έλα, άλλο ένα κρασάκι. Δεν σας κουράζουμε άλλο, τελειώνουμε. Αυτό είναι Σαντορίνι ασύρτικο. Το 2013. Εγώ μόνο το Λοιπόν, είναι αυτό που λέμε το 10ο καλό. Ποιος έχει το 10ο καλό? Το κορίτσι. Η αδερφή μου, η αδερφή μου. Στημένο από την οικογένεια Μπακάρα. Το καταρχήν. Δεν έγινε έτσι. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρώτη Μαρία. Τι να πω για αυτό το ταξίδι? Παραδεισένιο, μεθυστικό, υπέροχο, μοναδικό, επανάληπτο. Ο άντρας με κυνηγούσε με ένα Μαρίνο, με έναν Έκτορα. Αχ, τι να πω. Έχουμε κάνει κόμμα εδώ πέρα με τους ήρωες. Εύχομαι σε όλους καλές γιορτές, να είστε καλά. Χρόνο πάλι εδώ, Στεφάνη. Το περιμένω εγώ το επόμενο.